Όλα, τι κάνετε, πώς είστε? Θα αναρωτιέστε ίσως γιατί τέλη Απριλίου τα έχω ντυθεί με γούνινο παλτό και έχω μια έρημο από πίσω. Θα σας πω, ο τίτλος τα λέει όλα, αλλά αυτό δεν θα είναι αρκετό. Ενώ έχει αρκετή ζέστη, νιώθω ότι θα έπρεπε να έχει περισσότερη, ή απλά νομίζω ότι έχω μια ψευδαίσθηση το ότι ο Απρίλιος είναι καυτός μήνας και δεν είναι από ό,τι φαίνεται. Γιατί προχθές που ήμουνα, προχθές αποφάσισα να τον τερματίσω, ωραία. Αποφάσισα να πάω κέντρο, το οποίο κέντρο είναι task από μόνο του το να βγεις κέντρο, γιατί ξέρεις ότι θες να δεις πολλά πράγματα κέντρο και ο χρόνος σου είναι είτε περιορισμένος είτε λίγος. Οπότε λες, είπα προχθές να πάω κέντρο και λέω ωραία, δεν θα συναντήσω μόνο μία παρέα, θα συναντήσω 3. Οπότε αυτός ήταν ο σκοπός μου, γιατί λέω το κέντρο έχει πολλές επιλογές και αν μπορείς να συναντήσεις 3 παρέες, θέλοντας και εμείς θα πας σε 3 διαφορετικά μαγαζιά τουλάχιστον. Οπότε αυτό έρχεται το αρχικό μου πλάνο και αυτό που ουσιαστικά έγινε. Το πρώτο σχέδιο ήταν με τον κολλητό μου και τον άλλο με το φίλο τον Πόλο, που μαζί, ενώ δεν ήταν ποτέ τρίο η κατάσταση, δηλαδή να βγούμε εμείς οι δύο και ο Πόλο, έχει γίνει το τελευταίο καιρό και είμαι σε φάση αρκετά χαρούμενος που έχει μπλακεί και άλλο άτομο στην παρέα, γιατί εντάξει, μεταξύ μας όταν βγαίνεις μόνο με τον κολλητό σου είναι τέλειο. Δεν μπορείς να πεις τίποτα. Αλλά όταν μπλέκεται και κάποιος τρίτος, λες εντάξει, δεν είμαστε τόσο τρελοί που κάνουμε μόνο ένας παρέα με τον άλλο. Δηλαδή υπάρχει και μια αντιστάθμιση από τρίτο άτομο και τρίτο παράγοντα που σου λέει: όχι, καλά είσαι, ρε φίλε, είσαι κομπλέ. Δεν είσαι τρελός όπως νομίζεις ότι είσαι ή θεωρείς, ξέρω εγώ. Αυτό ήταν πολύ καλό για μένα, γιατί ένιωσα ότι δεν είμαι τρελός στο ότι βγαίνω μόνο με τον κολλητό μου και ότι αφιερώνω πολύ περισσότερο χρόνο όταν έρχεται εκείνος παρά σε άλλους ανθρώπους. Το έχω ακούσει και αυτό, μην ανησυχείτε. Να μου λένε ότι. Όταν είμαστε μαζί, ξέρω, δεν αφιερώνεις στο χρόνο ή μιλάς, ξέρω εγώ, όλη την ώρα για τον κολλητό σου. Τι θα μιλάω? Για ποιον θα μιλάω όλη την ώρα? Πείτε μου, αν δεν μιλάτε για τον κολλητό σας φίλο ή για τον κολλητό σου φίλο όλη την ώρα, για ποιους θα μιλάτε? Ποιο το νόημα της ζωής βασικά? Δηλαδή, αν δεν θαυμάσω, τιμήσω, τον βάλω σε, πώς το λέμε, σε υψηλή θέση, ποιο είναι το νόημα? Γιατί θεωρείται καν κολλητός? Εν συντομία, βγήκαμε εμείς οι 3 και επειδή είχε και γενέθλια μας κέρασε, οπότε. Θα σας λέω και τα μέρη που πήγαμε για να κάνετε ένα mapping. Το πρώτο μέρος που πήγαμε το No Makers, που ήμουν σε φάση, ok, το έχω πάει πολλές φορές. Μ' αρέσει και ήμουν σε φάση, σπάρω τι είναι και μετά ας κάνω ένα catch-up το τι έχει γίνει. Γιατί δεν είναι ότι μεταξύ με εμάς των τριών δεν μιλάμε. Ίσως έχουμε και ομαδική που λέμε τα νέα μας. Οπότε απλά είχαμε να βρεθούμε καιρό όλοι μαζί και από κοντά. Οπότε είπαμε τα νέα μας εκεί πέρα. Αλλά ρε παιδί μου, είναι σαν να ανακυκλώνεις τα ίδια νέα και τα ίδια και τα ίδια και τα ίδια. Θα μου πεις είναι κακό, θα σου πω ποτέ δεν είναι κακό τίποτα. Αλλά θεωρώ ότι είναι αστείο το γεγονός ότι είχαμε μιλήσει για τα ίδια θέματα, ξέρω, πριν μια εβδομάδα και απλά επειδή είμαστε από κοντά πρέπει να επανασυζητηθούν τα ίδια θέματα. Γιατί ξέρεις κάτι, από κοντά είναι πολύ διαφορετικά τα πράγματα από ό,τι από μακριά. Δηλαδή αυτό είναι πολύ σημαντικό να το καταλάβει κάποιος, ότι από κοντά το ίδιο θέμα που θα μιλήσεις όταν είσαι μακριά δεν είναι το ίδιο. Δηλαδή υπάρχουν άλλοι παράγοντες, υπάρχουν τα facial expressions, ακόμα και σε FaceTime να μιλήσεις δεν είναι το ίδιο. Και σας το λέω γιατί εγώ δεν το πίστευα, αλλά από ό,τι φαίνεται όντως έχει μεγάλη διαφορά αν τα λες από κοντά σε σύγκριση με το αν τα λες από μακριά, ξέρω εγώ, ή από μηνύματα. Κατά τα μηνύματα το χειρότερο. Μην μιλάτε από μηνύματα και πιστεύετε ότι το έχετε συζήτηση. Δηλαδή, θεωρώ ότι όταν κάποιος μιλάει από μήνυμα, το μήνυμα που θέλει να περάσει είναι πάντα διφορούμενο. Δηλαδή, μπορώ να πω κάτι πολύ θετικό εγώ και να είμαι σε φάση ναι, και ο άλλος να το εκλάβει τύπου αρνητικό ή αδιάφορο. Δηλαδή, τι μπορείς να κάνεις για κάτι τέτοιο? Μου για κάποιο λόγο, μία υποφέρει, μία όχι. Και δεν έχω ψυχολογήσει τι έχω κάνει στο λάθος. Επίσης, καρέκλα. Μία κατεβαίνει και μία όχι. Αλλά ναι, νομίζω ότι από κοντά είναι πολύ καλύτερο. Νιώθεις μια επαφή καλύτερη. Πώς να το πω? Σε εντομία δεν σταματήσαμε να μιλάμε και το πιο παράδοξο είναι ότι εγώ είχα τα λιγότερα να πω. Γιατί τα είχα αναλύσει στο μυαλό μου. Όταν αναλύω μια κατάσταση και από μηνύματα να είναι και από μακριά να είναι, έχει αναλυθεί, η κατάσταση έχει τελειώσει. Δεν χρειάζεται κάτι παραπάνω. Στο δικό μου μυαλό, πάνω απ' όλα. Στους άλλους στο μυαλό η κατάσταση πρέπει να επαναξιολογηθεί. Κάτι που δεν το κατανοώ ιδιαίτερα. Δεν ξέρω. Εμένα μου φαίνεται ότι όπως και να μιλήσω με τον άλλον είναι το ίδιο. Τύπου, ok, that's fun, μέχρι εκεί. Αλλά για τους άλλους θέλω να ξαναπούμε τα ίδια. Τέλος πάντων, καθίσαμε μια μισή ώρα, 2,
ωραία περάσαμε και όταν είναι κάτι κερασμένο, είναι αυτόματα πιο νόστιμο, θέλοντας και εμείς. Δηλαδή είχε πάρει ο Πόλο κάτι buckwheat κρέπες που έχουν σε αυτό το μαγαζί, που φάση έχουν, και αυτές τις βάφλες μικρές φάση έχουν επίσης. Δηλαδή όλο το μαγαζί έχει φάση με το στυλ που πρεσβεύει. Έχει πολλά ρούχα επίσης. Δεν ξέρω αν αυτά καλά, σίγουρα πολλούνται τα ρούχα αυτά στο Makers, αλλά δεν έχω κοιτάξει ποτέ να πάρω κάτι από εκεί πέρα ή να δω τι έχει καν, να πω αλήθεια. Αλλά μ' αρέσει, σαν μέρος έχει φάση, είναι κέντρο και μ' αρέσει αυτό το μέρος του κέντρου, εκεί κάτω από ένα πανεπιστήμιο. Εκεί νιώθω ότι ανήκω. Δεν νιώθω ότι ανήκω στην Ερμού ή καλά στο Θησίγιο, το μοναστηράκι κομπλέ. Όχι. Εκεί, πανεπιστήμιο. Αν θέλετε να βρείτε, πανεπιστήμιο θα είμαι. 9 στις 10 φορές. Μετά από όλο αυτό το μπλα μπλα, εγώ πρότεινα να έρθουν και στον επόμενο καφέ που είχα να πάμε ένα άλλο παιδί. Δεν ήρθαν. Μαντέψε γιατί ένας είχε προπόνηση, το είχα ξεχάσει. Δηλαδή δεν μπορώ να κάνω την νταντά ή τη μάνα του, γιατί δεν είμαι ούτε η νταντά του ούτε η μάνα του. Και ο άλλος απλά βαριόταν. Κολλητός μου απλά ήταν σφάση να σου πω πρέπει να πάω σπίτι. Γιατί και οι δύο δεν μένουμε καθόλου κοντά στο κέντρο. Δηλαδή μένουν αυτή η Γλυφάδα και εγώ μένω τελείως αλλού από την Γλυφάδα. Αλλά και οι δύο το κέντρο είναι στη μέση, ξέρω εγώ. Αν το πάμε σαν ακτίνες, ξέρω εγώ, πώς να το πω. Πώς λέγεται ρε παιδί μου, έχεις ένα σημείο Α και ένα σημείο Γ. Και στη μέση είναι το Β. Εγώ είμαι στο Α, αυτή είναι στο Γ, Γλυφάδα. Και το σημείο Β, το κέντρο, είναι όντως το κέντρο όλων. Τέλος πάντων, για το δεύτερο καφέ λοιπόν που είχα πάει, πήγαμε σε ένα. Βασικά, εγώ καθοδήγησα, εντάξει. Είπα θα να δω και ένα νέο μέρος, οπότε πήγαμε στο Κούπα, το οποίο είναι στο Θησίο, το οποίο δεν είχα καταλάβει ακριβώς πού βρισκόταν στην αρχή, αλλά είναι τρομερό μέρος. Ανέβασα φωτογραφίες και στο Instagram και είναι πάρα πολύ μεγάλος ο χώρος. Έχει και ξενοδοχείο. Που στην αρχή δεν το κατάλαβα γιατί είχε κάτι σαν ρεσεψιόν εκεί που καθόμουν να πιω καφέ. Αλλά είναι όντως ξενοδοχείο. Τύπου modern, urban, τέτοια φάση ξενοδοχείου, όχι ξενοδοχείο με μπουφέ, νιώθω. Μπορεί και να έχει μπουφέ, δεν ξέρω, δεν έχω μείνει στο Κούπα. Αλλά μου φάνηκε πάρα πολύ ωραίο μέρος και έχει και πάρα πολύ χώρο για διάβασμα. Δηλαδή είναι φτιαγμένο και έχει και εξωτερικό πάσιο. Τι πάσιο είναι? Πάτιο. Πώς λέει? Εξωτερικό χώρο, αυλή ρε φίλε. Έχει πάρα πολύ χώρο εκεί έξω και μέσα είναι πάρα πολύ ωραίο φτιαγμένο. Μου άρεσε πάρα πολύ. Θα ξαναπάω σίγουρα και για διάβασμα ίσως κάποια στιγμή. Γιατί φαινομενικά δεν είναι τόσο μακριά από το κέντρο, ρε παιδί. Είναι κέντρο. Είναι καλά κέντρο. Δεν χρειάζεται να πάω 2 ώρες, 3. Είχα πει στο προηγούμενο ότι μπορώ να πάω Παγκράτη, δεν πήγα ποτέ. Μου άρεσε το Κούπα. Και μετά λοιπόν από το Κούπα και το δεύτερο καφέ, είχα πει να βγω και με την Ιουλή για τις φίλες μου από τα Γιάννα που είχα δω πάρα πολύ καιρό. Και λέω, ας βγούμε, ξέρω εγώ. Και μου λένε, είχαμε δώσει ώρα συνάντηση, ξέρω εγώ 2. Και μου λένε, λέω, 2 δεν μιλάει κανείς, δεν παίρνει κανείς τηλέφωνο. Λέω, θα άργησαν. Πάει 2 και 10, λέω, πάρω εγώ τηλέφωνο. Και λέει, είμαστε μαγαζί, ψωνίζουμε κάτι. Και λέω στον άλλο φίλο μου, ξέρω εγώ, θες να έρθεις μαζί μια βόλτα να πούμε ένα γεια και μετά να σε αφήσουμε, ξέρω εγώ. Μου λέει, ναι. Εγώ δεν είχα καταλάβει που ψώνιζαν. Είπαν ότι πήγαιναν σε thrift store, ωραία. Εγώ δεν έχω ιδέα από τα thrift store. Νομίζω φαίνεται ότι δεν έχω πατήσει πόδι σε thrift store μέχρι προχθές. Δεν ήξερα που υπάρχουν thrift stores στην Αθήνα. Ήξερα μόνο αυτό το kilo shop, πώς λέγεται αυτό το πράγμα. Αυτό το είχα δει, ότι υπήρχε, ξέρω εγώ, όχι ότι είχα πάει ποτέ. Αλλά όλα τα υπόλοιπα thrift store δεν τα είχα πατήσει ποτέ να δω από κοντά και τυχαίνει να πάνε σε ένα που ήταν στο Ψηρή. Πάνε λοιπόν σε αυτό το Ψηρή και λέει βρείτε μας εκεί. Και μου δίνουνε, δεν μου δώσαν καν διεύθυνση, μου είπαν ένα όνομα. Και μου λέει ότι είναι στο περίπου. Όχι, βασικά ναι, μου δώσαν το όνομα του μαγαζιού. Το έψαξα στο Maps. Με βγάζει ένα σημείο. Περπατήσαμε με το παιδί 5 φορές από το σημείο, ρε φίλε. 5 φορές μπροστά από το ίδιο σημείο. Και δεν μπορούσα να καταλάβω πού ήταν ακριβώς. Και φτάνω σε ένα σημείο και έχει μια πινακίδα. Δεν έλεγε το όνομα του μαγαζιού, αλλά λέω, μωρέ, λες να είναι αυτό και απλά να μην το έχω διαβάσει πολύ προσεκτικά. Λέω, πολύ πιθανό. Δεν το αδικό. Δεν είμαι και από τους πιο παρατηρητικούς. Ούτε ο άλλος είχε καταλάβει όμως τίποτα. Παίρνω τηλέφωνο και λέει, ναι, βλέπεις αυτή την πινακίδα, ναι. Μπες μέσα στο κτίριο. Πρώτα απ' όλα, δεν είχα προειδοποιηθεί ότι έπρεπε να μπω σε κανένα κτίριο. Το μόνο που ενημερώθηκα είναι ότι υπήρχε μια σκέτση πολυκατοικία. Ωραία. Πρώτο πράγμα. Μπες στο κτίριο, λέω. Λέει μου φάση, ok. Ας μπω. Εντάξει, λέω θα είναι κάπου στο ισόγειο. Ανέβα στον πρώτο όροφο.
ανέβα στον πρώτο όροφο σε μια πολυκατοικία η οποία έμοιαζε με human trafficking. Ένιωθα ότι είτε εκεί γινόταν εμπόριο ναρκωτικών, εμπόριο ανθρώπινης σάρκας, χρήση ουσιών. Εντάξει, Klein, αυτό το λιγότερο. Το εμπόριο είναι που με πήραζε εμένα στη συγκεκριμένη περίπτωση. Εγώ ήμουν σίγουρος ότι θα γινόμουν human trafficked. Δηλαδή ανέβαινα τα σκαλιά και λέω τώρα είναι. Όχι τώρα είναι. Τώρα θα πηδήξει κάποιος από δίπλα και θα με πάξει ή θα με μαχαιρώσει. Κάτι τέτοιο σκεφτόμουν. Προχωράω και δεν βλέπω τίποτα. Μια εγκαταλελειμμένη πολυκατοικία η οποία creepy. Πολύ creepy πολυκατοικία θα πω εγώ. Δηλαδή έχω μπει σε creepy πολυκατοικίες. Αυτή η κρυπιά νομίζω το κάνει top. Τύπου δεν νομίζω ότι το φτάνει κανείς άλλο αυτή την κρυπιά. Και πάμε και μου λέει ωραία, θα πας μέσα και θα ανέβεις όλο ευθεία μέσα, βάθος. Λέω ok. Και προχωρά, φίλε, δεν βλέπω τίποτα. Βλέπω απλά κάτι πόρτες ανοιχτές σαν να είχε αποθήκες, αλλά υπήρχε κόσμος που κινόταν, αλλά δεν μπορούσα να καταλάβω πού μπορούσε να φτάσει αυτό. Και πάω σε ένα χώρο, παιδιά, τέρμα στο βάθος και είναι όλα χι χο χο. Δεν κάνω πλάκα, ήταν τύπου γλυκούλικα και έτσι το μαγαζί. Το μαγαζί αυτό βρισκόταν στην πιο creepy πολυκατοικία που έχω μπει μέχρι στιγμή στη ζωή μου και ήταν το πιο χι χο χο μαγαζί ever. Τύπου μπαίνω στο μαγαζί και λέω ήμασταν στην ίδια πολυκατοικία. Σαν να τηλεμεταφέρθηκα αλλού ένιωθα μπαίνοντας σε αυτό το μαγαζί. Είχε πολύ καλά πράγματα, είχε αντρικά και είδαμε ρε παιδί μου κάποια. Δεν ήταν το στυλ μου. Δεν ξέρω αν ποτέ κάτι σε thrift θα είναι το στυλ μου, αλλά τα συγκεκριμένα σίγουρα δεν ήταν το στυλ μου. Ήταν πολύ millennial, θα πω εγώ. Αλλά είχε καλή ποιότητα υλικού, αυτό το δίνω. Και πάμε εκεί πέρα, τελειώνουμε τις δουλειές, ξαναφεύγουμε από αυτή την creepy πολυκατοικία και λέω ρε φίλε, τι φάση. Σε όλη τη μέρα βλέπαμε άτομα τα οποία ήταν με συγκεκριμένη μπλούζα ομάδας, ωραία, που ήταν άσπρη κόκκινη και ήταν ξένοι. Εγώ δεν είχα ακούσει ακριβώς τι λέγανε. Πέρασα, άκουσα έναν Έλληνα με αυτή την μπλούζα. Ελληνική ομάδα δεν ήταν με τίποτα. Και μετά ακούω ένα Ιταλό. Λέω μετά όμως ακούω και άλλη γλώσσα, η οποία από ό,τι φάνηκε ήταν ισπανικά στο τέλος. Και παντού μαζεμένοι. Δηλαδή τους έβλεπες, όπου και να πήγαινες υπήρχαν αυτοί οι άνθρωποι. Λέω, οκ. Και τέλος πάντων, κάποια στιγμή φτάνουμε στο θυσίο να αφήσουμε το φίλο μου και βλέπω μαζεμένους όλους τους φιλάθλους εκεί πέρα. Ποιοι είστε εσείς? Ήταν μια ισπανική ομάδα η οποία έπαιζε με την ΑΕΚ. Δεν θυμάμαι πώς τη λέγανε. Κάτι Ραού. Να το ψάξω. Κάπου το έχω σε screen. Η πρώτη λέξη που μου ήρθε στο μυαλό ήταν Ρόσκο Εντελένιες, που είναι πάλι κάτι ισπανικό. Ράγιο Βαγεκάνο λέγεται η ομάδα αυτή. Και μου σφάσει. Πώς δεν την έχω ξανακούσει ποτέ. Αυτό ήταν το μεγαλύτερο εντύπωση που μου έκανε. Δεν έχω ξανακούσει ποτέ αυτή την ομάδα. Και μου σφάσει δεύτερον Ισπανία, που respect. Και τρίτον, πολύ μαζεμένος κόσμος. Μου σφάσει. Μπράβο. Τι εκδρομή είναι αυτή, ρε φίλε. Δηλαδή, θαυμάζω κάποιον που θα ταξιδέψει τόσο έντονα για μια ομάδα. Με σφάσει. Θα το έκανα. Αν μπορούσα για την εθνική πόλο, ξέρω εγώ, θα το έκανα μόνο. Είναι η μόνη εξαίρεση που θα έκανα για κάτι τέτοιο. Και φίλοι, οι άνθρωποι αυτοί, ενώ είχαμε μαζευτεί αστυνομία full, ξέρω εγώ, τύπου full αστυνομία, δεν κάνω πλάκα, κάνανε το δικό τους κομμάτι. Κάποια στιγμή έφυγα και μετά, δεν ξέρω τι έγινε, αλλά γενικά ζούσαν ζωή τους οι άνθρωποι. Τύπου I live my day as if it was the last. I live my day as if it was no past. Δεν ξέρω τι έγινε με το μάτς ακριβώς, γιατί είδα. Βασικά το μάτς το είδα στη τηλεόραση το βράδυ λίγο. Που είχε κερδίσει η ΑΕΚ 3-0. Είχαν χάσει όμως 3-0 στο προηγούμενο. Και μετά έφερε 3-1. Οπότε πήγε 3-4. Και νομίζω έχασε η ΑΕΚ εκείνη. Τι να πω, δεν ξέρω. Παρ' όλα αυτά μου έκανε εντύπωση το ότι είχαν ταξιδέψει τόσο πολύ. Αυτό ήταν το σχόλιο. Το overall, γιατί δεν θυμάμαι ακόμα πώς λέγεται η ομάδα. Γιατί διάβασα πριν ένα λεπτό. Ραούλ. Ποιος Ραούλ, ρε. Το Βαγεκάνο το θυμάμαι τώρα. Το πρώτο είναι Ραούλ τώρα ή εγώ θυμάμαι λάθος πάλι? Ραούλ εγώ. Ράγιο Βαγεκάνο. Δεν το έχω πραγματικά με τις ονομασίες. Τέλος πάντων, αυτό έχει επίσης φάση. Το αφήνουμε λοιπόν και πάμε για φαΐ. Το νούμερο ένα πράγμα που ήθελαν οι υπόλοιποι να πάμε για φαΐ. Δεν είναι. Παιδί μου, οι φίλοι μου όταν πεινάνε, δεν είναι ότι θα πεινάσουμε, πάμε να φάμε κάτι. Είναι πεινάμε, θα ορμήξουμε. Και αυτό με φοβίζει εμένα προσωπικά σαν άνθρωπο. Γιατί λέω, είχα προτείνει να πάμε στο Νόλαν. Το καινούριο που είχε. Όχι το καινούριο, το Νόλαν υπήρχε. Αλλά δεν είχα πάει επί Μιχάλη Νουρλόγλου.
αυτόν τον σεφ τέλος πάντων, που τον έχω δει από το 9 που ήταν στο top chef, μου σε φάση θέλω πάρα πολύ να πάω να δοκιμάσω κάτι δικό του. Και έλεγαν, όχι. Οκ, λέω, ας πάμε στο όβιο. Όχι. Ήθελα να πάω στο Σύναπο. Κλειστός ήταν την ώρα που θέλω να πάω εγώ. Με λίγα λόγια, έψαξα τόσα μαγαζιά και μου λέει θέλουμε κάτι πιο junk. Και λέω, οκ. Και είχα δει ένα, το οποίο ήταν περίεργο junk, που είναι το F Smashing, το ξέρουν αρκετοί. Κάνει burger, έχει στο χολαργό, έχει σομαρούς. Υπάρχει όμως και το District, το οποίο είναι στο κέντρο και είναι τύπου bistro. Έχει τα burger φυσικά, αλλά έχει και κάποια πολύ περίεργα πιάτα. Π.χ. πώς σε ένα burger bar έχει τακοιάκι ή μύδια. Όχι μύδια, λάθος, στρίδια. Το τακοιάκι είναι τηγανιτές μπάλες από χταπόδι εντωμεταξύ. Είναι, νομίζω κορεάτικο είναι, αν δεν κάνω λάθος. Δεν νομίζω ότι είναι ιαπωνικό. Τώρα φανταστείτε να κάνω τόσο μεγάλο λάθος. Δεν θα το διορθώσω στο μοντάζ, απλά θα φάω ένα κλόουν. Αλλά θα ποντάρω ότι είναι κορεάτικο. Και μου φάση πώς γίνεται να έχει τέτοια. Έχει ένα kimchi toasty και μετά είχε ένα γαλλικό burger που ήταν τύπου από το Αντρακότα εμπνευσμένο, που αυτό δοκιμάσαμε και όλες πήραν και burger, πήραμε και εγώ αυτό. Αλλά πολύ ωραίο γι' αυτό. Είχε μια σάλτσα τύπου Café de Paris, αλλά το νούμερο ένα πράγμα που μου έκανε εντύπωση ήταν η σαλάτα. Φίλε, όταν λέω στους φίλους μου, ας πάρουμε μια σαλάτα, ρε φίλε. Μ' αρέσει πολύ να σπάει κάτι η σαλάτα. Και λένε, όχι, θα πάρουμε φτερούγες. Οι φτερούγες κοτόπουλο, δεν σας κάνω πλάκα, είναι τα χειρότερα πράγματα που μπορείς να μου προτείνεις να πάρω. Και δεν είναι ότι δεν μ' αρέσουν οι φτερούγες κοτόπουλο. Τις θεωρώ μέση. Και το κρέας που έχει πάνω είναι τίποτα. Δεν μπορώ να ασπαστώ τις φτερούγες κοτόπουλο, γιατί ξέρω θα έρθουν 4. Και το κρέας που είναι συνολικά από 1. Δηλαδή είναι τόσο λίγο. Δεν ξέρω. Έχω τσακωθεί με τις φτερούγες χρόνια. Δεν είμαι φαν. Οπότε λέω, ας πάρουμε μια σαλάτα. Γιατί ήμουνα. Και λέω, εντάξει, θα πάρουμε του Κέσσερα, ξέρω εγώ, που φαινόταν πολύ πιο ενδιαφέρουσα. Ωραία. Έρχεται αυτή η σαλάτα και λέω. Να μια τεχνική που έχω δει ή στο MasterChef ή στο Top Chef, που είναι ο παστός κρόκος. Αν δεν ξέρετε τι είναι ο παστός κρόκος, που λογικό, είναι ένας κρόκος αυγού, τον οποίο τον απομονώνουν και τον παστώνουν σε αλάτι. Και μετά αυτόν μπορούν να τον αξιοποιήσει όπως θες και συνήθως, όπως ήταν και στη σαλάτα αυτή, τον τρίβουν σαν τυρί, στον τρίφτη. Και είναι σαν τυρί στον τρίφτη. Αυτή είχε και κανονικές ατζούγες από πάνω και ατζούγες με στη σάλτσα. Τα κρουτόν κομπλέ και γενικά, ρε παιδί μου, ήταν η καλύτερη και πιο ενδιαφέρουσα Caesar που έχω φάει χρόνια. Έχω φάει κι άλλη πολύ καλή, αλλά ήταν πιο ενδιαφέρουσα οπτική που έχω δει χρόνια. Αν δεν υπήρχε το παστό αυγό, θα ήμουν στο φάση, μια Caesar. Το παστό αυγό. Επίσης είχε ένα κερί το μαγαζί αυτό σε κάθε τραπέζι, το οποίο ήταν τύπου χιλιολωμένο, αλλά έχει μια αισθητική που την έχω ξαναδεί και σε άλλα εστιατόρια. Μου αρέσει. Δεν με αποθεί. Μου αρέσει πάρα πολύ. Αλλά ήμουν σε φάση, ήταν ένα μπίστρο εστιατόριο το οποίο θα ξαναπήγαινα άνετα, 1. Και 2, είχε πάρα πολύ ενδιαφέρουσα αισθητική και όποιος έχει επιμεληθεί το μενού, wow, έχει κάποιος είναι τη φάση, θέλω αυτό και θέλω αυτό. Δηλαδή πράγματα τα οποία σε ένα φυσιολογικό μυαλό θα έλεγαν, αυτό δεν μου ταιριάζει, ξέρω εγώ με αυτό. Εγώ απλά όπου και να πάω με το παίζω Σωτήρης Κοντιζάς. Αν δεν το έχετε καταλάβει, αυτή είναι η άποψή μου. Θα παίξω Σωτήρης Κοντιζάς και ό,τι γίνει, ρε παιδί μου, θα πω, μ' αρέσει αυτό. Δεν μ' αρέσει αυτό. Κάπως έτσι νομίζω λειτουργώ στη ζωή μου. Σωτηρίστηκα, κοντιζίστηκα. Και είναι ένας σωστός τρόπος, αν ρε παιδί μου θες να κρίνεις ένα εστιατόριο ή οτιδήποτε. Πάρα πολύ ευχαριστημένος. Και λέω μετά, πριν φύγουμε, θέλω κάτι η ώρα ήταν 5 και λέω θέλω κάτι το μυαλό μου να ξυπνήσει και μου σφάσει καφές. Έχω πιει συνολικά ένα καφέ σπίτι μου το πρωί. Ένα καφέ στο Κούπα, στο Μπρατσάτικο δεν πήρα καφέ επίτηδες, γιατί λέω θα με χτυπήσει και πήρα ένα χυμό. Και λέω ας πάμε για ένα τρίτο καφέ. Και λέω ας πάμε στο Ανάνα. Γιατί εγώ νομίζω ότι ήταν Ανένα, ωραία. Μου είπαν ότι είναι Ανάνα. Τέλος, Ανάνα. Okay. Και λέω ας πάμε εκεί. Μου κάνουν όχι πάλι. Παιδιά, εγώ είναι το αγαπημένο μου. Και μετά από λίγη ώρα μου λένε να σου πω ωραία το Ανάνα, όντως πάμε εκεί. Πάμε στο Ανάνα, παίρνω τον καφέ μου, μου σφάσει. Στο Ανάνα μου αρέσει πάρα πολύ ο κρύος καφές τους και ο ζεστός και ο κρύος. Οπότε πήρα ένα ice latte σκέτο. Και πήρα και καφέ για το σπίτι, κόκκους να λέσω γιατί θα μου τελείωναν. Αλλά μου αρέσει το μαγαζί πάρα πολύ. Αισθητική, το vibe, όλα. Νομίζω ότι όπως ένιωθα με ένα συγκεκριμένο μαγαζί στα Γιάννενα που πήγαινα συνέχεια, νιώθω με το Ανάνα στο κέντρο. Είναι αυτή η ζεστασιά,
Ή νιώθω ένα πιο φιλόξενο vibe, δεν ξέρω. Μπορεί να λέω απλά βλακίες. Αλλά νιώθω πιο οικίες αυτό το μαγαζί από πολλά άλλα μαγαζιά. Και ναι, πήρα από εκεί τον καφέ και λέω θα πάρω κάτι για την αδερφή μου. Γιατί όσες φορές έχω πάει στο κέντρο να πάρω κάτι ενδιαφέρον, δεν τους έχω πάρει ποτέ τίποτα. Και πάω στο ακριβώς δίπλα στενό, γιατί στο Ugly Rolls, που δεν είχα πάει ποτέ, είναι και καινούριο μαγαζί σχετικά. Και είχε πολύ ενδιαφέροντα πράγματα. Οπότε πήρα και από εκεί κάτι. Και έχοντας πάει ήδη σε 11 μαγαζιά, λέω το τερματίσουμε, μας πάμε στο 12 τώρα, φίλε, σήμερα. Έτσι να δώσουμε πόνο. Μία μέρα που είμαστε έξω να το δώσουμε όλοι, ρε φίλε. Και έχοντας ξοδέψει, στο τελευταίο. Λέω κάτι παγωτό, θα θέλουν και άλλοι. Ωραία, θα πάμε στο Κόκκιον. Που είναι. Μοναστηράκι πιάνεται. Ναι, μοναστηράκι πιάνεται το Κόκκιον. Είναι πάνω. Ήταν ακριβώς ένα δρόμο πάνω από το θρυφτάδικο. Οπότε ήμουν σε φάση, οκ. Ξέρω και τέτοιο. Αλλά εγώ δεν ήθελα παγωτό. Δηλαδή, αν έτρωγα και παγωτό, έχοντας πιει τον καφέ, είχα το καφέ στο χέρι, δεν ήμουν σε φάση όχι. Οπότε τι έκανα. Είπα στους φίλους μου, τι ωραία γεύση αυτή. Τι ωραία ενδιαφέρουσα ιδέα, ξέρω εγώ. Το αμμό αμύγδαλο με τόνκα, που ήταν ένα που θα δοκιμάσω σίγουρα. Τι ωραία γεύση αυτή που μοιάζει με sneakers. Το άλλο δεν θυμάμαι τι πήρε. Γιατί πήρε, η Όλγα πήρε με 2 μπάλες, 2 διαφορετικές. Και η Ιουλία, γιατί είχαμε σπάσει μετά, πήρε αυτό με τόνκα που μου σε φάση. Η τόνκα έχει πολύ ενδιαφέρουσα και χαρακτηριστική γεύση. Το λέω εντωμεταξύ με τέτοιο πάθος. Η τόνκα. Τόνκα. Είναι σαν το Willy Wonka, αλλά είναι η τόνκα και θεωρείται φασόλι. Αυτό και αν περίεργο. Θεωρείται. Είναι φασολοειδές. Πώς θα φας μαυρομάτικα, θα φας και τόνκα, ξέρω εγώ. Όχι, εντάξει, καμία σχέση. Αλλά πήρε αυτό και ήμουν φάση. Είχα ξεχάσει πόσο γεύση έχει τόνκα. Γιατί αν δεν έχεις επαφή με την τόνκα συνέχεια, δεν ξέρεις τι γεύση έχει τόνκα. Οπότε πήρε τη γεύση ομό αμύδωλο με τόνκα και λέω: Πω, φίλε, αυτό είναι τόνκα. Ναι. Αυτό είναι το Onka, ξέρω εγώ, μου άρεσε πάρα πολύ. Και μετά, αφού είμαι σε αυτό το hallucination τύπου 12ο μαγαζί, έτσι το κεφάλι μου πήγαινε, φίλε, έτσι. Λέω, πάω σπίτι. Και μέχρι να γυρίσω στο σπίτι, το κεφάλι μου κυριολεκτικά κουνιόταν έτσι. Φίλε, σε όλη τη διαδρομή μου σας. Φτάνω σπίτι. Και γυρνάω, ρε παιδί μου, και λέω τι ωραία πέρασα στην Αθήνα. Και γυρνάω και με φάση η κούραση από του κέντρου. Και καταλαβαίνω ότι είχα φτάσει στο τελικό επίπεδο chopped. Chopped final boss ήταν το συγκεκριμένο. Πολύ Gen Z slang, τέλος πάντων. Ρε παιδί μου, ότι ήμουνα χάλια. Όταν λέω χάλια, εννοώ χάλια. Πότε καταλαβαίνεις ότι ξεκίνησε, ρε παιδί μου, είχα κάνει μπάνιο. Πάντα όπου βγαίνω θα έχω κάνει μπάνιο πριν, σίγουρα. Γιατί νιώθω, ρε παιδί μου, έτσι. Σωστά, για μένα έτσι έχει φάση. Γιατί αυτή είναι η φάση. Έτσι είναι η φάση. Πώς θα λέει ο κύριος Γλωσσίδης στο Masterchef, γιατί αυτή είναι η φάση. Τέλος πάντων, επειδή αυτή είναι η φάση, κάνω μπάνιο, ρε παιδί μου, πριν πάντα. Και στο πρώτο meeting ήμουν σε φάση clean, ήμουν σε φάση μια χαρά, ήμουν σε φάση top of the top, έτσι όπως ήθελα να νιώσω. Στο δεύτερο λέω, οκ, καλά, φτάνουμε στο θρυφτάδικο. Πάω σε ένα καθρέφτη με το σάκι ρουβά, όχι μαζί, είχε αυτοκόλλητο το σάκι ρουβά και βλέπω chopped, που σαν να με πάτησε νταλίκα ήμουν εκεί πέρα. Τύπου ένιωθα, είχε κοκκινήσει η μούρη μου, η κούραση φαινότανε, σαν τα μάτια μου να πέφτουν προς τα κάτω. Ήτανε τύπου chopped, τελείως ρε φίλε. Και φεύγουμε εκεί, πάμε στο φαΐ, τρως, σκάς και μετά είσαι όχι απλά chopped, είσαι ουμπα chopped. Είσαι φας, έτσι, και έχει σκάσει κιόλας. Και ήμουν σε φάση, έβλεπα και την Coca-Cola που είχε η Ιουλία με τον πάγο και το λέπι και σε φάση crisp. Και ήμουν σε φάση, ίσως χρειάζομαι κάτι τέτοιο. Δεν ήπια, αλλά το νερό μου έκανε κάτι από ό,τι φάνηκε. Γιατί με το που πήγαμε στο Ανάνα, πάλι λάθος, ήμουν σε φάση, όπα, εδώ ξύπνησα για κάποιο λόγο. Εκείνα τα 7 λεπτά που ήμουν στο Ανάνα, ξύπνησα τελείως. Ήμουν σε φάση, σαν να, ξέρω εγώ, να έρθει κάποιος να με ξύπνησε τελείως. Στο Ugly Rolls επίσης κομπλέ. Και μετά με το που μπαίνω στα μέσα μου σφάσω, τέλος. Εκεί ήταν τύπου το κουμπί απενεργοποίησης. Το είχα πατήσει ώρα πριν. Αλλά απενεργοποιήθηκα πάρα πολύ άσχημα. Και με το που έφτασα σπίτι, χάλια. Τύπου doom. Ντεπών σίγουρο. Το κέντρο κουράζει, φίλε, πολύ. Το κέντρο κουράζει πάρα πολύ. Και αυτό ήταν το κέντρο review μου. Πάνω κάτω.
You know. Όποιος πάει κέντρο συνέχεια, πραγματικά θέλω να μάθω τι ψυχικό στένος έχει. Βασικά, αν πας για λίγη ώρα κέντρο και γυρίσεις κομπλέ, αλλά αν αφιερώσεις μια μέρα στο κέντρο, το καυσαέριο, η φασαρία, οι άνθρωποι, η κίνηση, η γρήγορα, όλα είναι σαν το transition από το Victorious. Πραγματικά. Και θα σας αφήσω το επόμενο κομμάτι με transition. Μετά το εξαιρετικό αυτό transition έχω να ομολογήσει το γεγονός ότι άλλαξε πάλι το σκηνικό, όπως βλέπετε. Είμαστε από άλλη οπτική γωνία. Γιατί ένας φίλος μου, πανέξυπνος θα λέει κάποιος, ο οποίος γνωρίζει λίγο τι εστί χώρος, αποφάσισε να μου πει ότι Νικόλα, θες γραφείο για να κάνεις το podcast όπως το έκανες παλιά, για να έχω τα πράγματά μου. Οπότε αποφάσισα να αλλάξω τη διαρρύθμιση, γιατί όταν είχα μπροστά μου, καθόμουν σε μια καρέκλα και μπροστά μου το μικρόφωνο πρέπει να το κάτω στο χέρι και είχα κενό και δεν είχα τη βάση για το μικρόφωνο, ξέρω εγώ, ήμουν σε φάση δυστυχισμένος, πάρα πολύ θα λέει κανείς. Οπότε αποφάσισα να αλλάξω λίγο το χώρο και να το κάνω πάνω κάτω όπως μου άρεσε στο... Πήγα να πω Gemütlichkeit. Gemütlichkeit, όχι. Gesundlichkeit είναι νομίζω η υγεία στα γερμανικά. Ναι, gesund που λένε γίτσες. Ναι. Γεμίστες hack είναι η λέξη που προσπαθώ να βρω. Που έχουν το τραπεζάκι, βέβαια έχουν 3 κάμερες. Έχω μία αυτή τη στιγμή. Πρέπει να φτιάξω λίγο με τη μία κάμερα. Αλλά μου αρέσει έτσι διαφορετικά. Γράψτε μου στα σχόλια σας αρέσει αυτή η οπτική γωνία ή άλλη. Και ενημερώστε με να ξέρω κι εγώ τι να κάνω. Τέλος πάντων, μετά το transition πρέπει να σας πω ότι βλέπετε την άλλη μέρα φοράω άλλη μπλούζα. Είναι μια μπλούζα της American Eagle, δεν φαίνεται πολύ καλά. Που την έχω αγοράσει το 2020, COVID times. Γιατί ήταν τότε η μόδα το tie-dye, δεν ξέρω αν τη θυμάστε κάποιοι, αλλά ήταν πάρα πολύ μόδα το tie-dye. Και στο podcast νομίζω ότι δεν έχω φορέσει ποτέ αυτή την μπλούζα. Και είναι κρίμα γιατί είναι από τις πολύ καλές ποιοτικά μπλούζες. Θα μου πείτε δεν φαίνεται, θα σας πω έχει ξεθοριάσει και αρκετά, έχουν περάσει και 6 χρόνια από το 20. Αλλά αποφάσισα να τη φορέσω σήμερα γιατί είναι αρκετά καλοκαιρινή. Τώρα, από την προηγούμενη φορά που έχω γράψει το πώς πέρασα στο ένα κέντρο μέχρι σήμερα που μιλάμε, αποφάσισε το σύμπαν να μου δώσει content χωρίς να το θέλω εγώ απαραίτητος. Γιατί πολλές εβδομάδες λέω: Πω ρε φίλε, δεν κάνω και κάτι τόσο ιδιαίτερο έτσι να πω στο podcast για να έχει content. Και λέει το σύμπαν: θες content, πάρε content. Οπότε χθες που ήταν να ηχογραφήσω, αποφάσισε το σύμπαν να μου στείλει μια πάρα πολύ ωραία ζαλάδα. Κάποιος, δεν θέλω να βρίσω τόσο έντονα. Κάποιος ανεγκέφαλος αποφάσισε να χτυπήσει το θηροτηλέφωνο όλης της πολυκατοικίας και των δίπλα πολυκατοικιών από ό,τι φάνηκε στις 8 και κάτι το πρωί, που είναι η ώρα που ξυπνάω. 8 ώρα το πρωί βάζω ξυπνητήρι, μέχρι να ρίξω τα μάτια μου 8 και 5, 8 και 10. Ωραία. Και παραπάνω, 8 και 20, 8 και μισή. Εντάξει, τώρα δεν θα έχει και λογηθώ. Ό,τι ώρα ξυπνάει ο καθένας. Αλλά ναι. Και με το που πάω να ξυπνήσω, να κλείσω, να βάλω, ακούω αυτόν βλάκα. Και είμαι σε φάση. Ακούω αυτό το κουδούνι και φας ρε γαμώτο. Και συνεχεία δεν καταλαβαίνω ότι με πείραξε και αυτό ρε παιδί μου. Και σηκώνομαι και αρχικά ζαλίζομαι ελαφριά. Ζαλίζομαι, λέω εντάξει, μπορεί να είναι από αυτό, μπορεί να σηκώθηκα απότομα, τέτοια φάση. Και δεν δίνω και ιδιαίτερη σημασία στο συγκεκριμένο κομμάτι. Λέω και έχω απλά ζαλιστεί. Θα περάσει, δεν ζαλίζομαι και εύκολα. Οπότε λέω εντάξει μωρέ, τι θα γίνει, τι μπορεί να πάει τόσο χάλια, ξέρω εγώ. Και περνάει λίγο η ωρίτσα. Τρώω λέει πρωινό, φτιάχνω καφέ και λοιπά μια χαρά. Βλέπω το πιτ τα 2 τελευταία επεισόδια. Και σηκώνομαι από το τραπέζι και νιώθω ότι όλα μου γυρίζουν. Όχι όλα γύρω σου γυρίζουν. Τι λέει το τραγούδι αυτό, φίλε? Σκέψεις, λέξεις. Όχι, 3 λέξεις είναι. Όλα γύρω σου γυρίζουν. Σκέψεις, λέξεις, σκέψεις. Όχι, κάτι λέει. Και μετά λέει όλα. Τέλος πάντων, μου γύρισαν όλα. Και λέει, φίλε, πρέπει να κάτσω. Και με το που πάω να ξαμπλώσω πάλι κάτω, ξέρω εγώ. Γιατί από όσο ξέρω, όσες φορές έχω ζαλιστεί, αν κάτσω κάτω νιώθω καλύτερα 9-10 φορές. Με το που κάθομαι κάτω, γυρνάνε όλα 2 επί ταχύτητα. Και είμαι σε φάση, oh hell no. Και σηκώνομαι και με πιάνει και η ανακατοσούρα άσχημη. Λέω, και μετά σε φάση, θα το λέω, πώς να το πω. Καταλάβατε, θα λέω ανακατοσούρα 1. Καταλαβαίνετε τι εννοώ. Πρώτο λοιπόν, λέω, ξαλάφρωσα, ξέρω εγώ. Και μετά λέω εντάξει, πόσο άλλο μπορεί να χειροτερεύει, φίλε. Χειροτερεύει πολύ. Παίρνω και ένα υδρολίτη. Πώς λέγεται, ηλεκτρολίτη με δεξτρόζι. Λέω αυτό μπορεί να με ξυπνήσει, με χειροτερεύει ακόμα περισσότερο. Δεύτερη ανακατοσούρα για.
Μετά ξανακάθομαι λίγο γιατί λέω εντάξει, μου έχει περάσει η ζαλάδα, μωρέ, τι θα γίνει. Είχα και ένα Vertigo το οποίο το έφτιασα με τη μία, τύπου. Δεν νομίζω ότι ο οργανισμός μου προσπάθησε να το απορροφήσει. Τα πρώτα 10 λεπτά το Vertigo είχε φύγει έτσι. Τελείως, φίλε. Χάλια τελείως, σας λέω, και δεν μπορούσα να καταλάβω. Γιατί ενώ όρθιος δεν ζαλιζόμουν, όταν καθόμουν κάτω, όχι έτσι. Αν έπεφτε, δηλαδή, ακόμα και εδώ που είμαι ακριβώς που καθόμουν, αν ακούγα το κεφάλι μου πίσω, χάλια τελείως. Όρθιος, τέλεια. Δεν ξέρω τι φάση αυτό το κομμάτι. Δεν έχω ζαλιστεί ποτέ, ούτε έχω πάθει ιδιαίτερα ήλιγκο στη ζωή μου για να έχω τέτοια experiences, για να σας πω, ξέρω εγώ τι. Αυτό συμβαίνει, ή αν ναι, το ξέρω, δεν ξέρω. Και ένα μάθημα οριλά που είχαμε κάνει κάποια στιγμή, από την κλινική του οριλά δεν είχα περάσει καθόλου, δεν έδωσα σημασία στο αιθουσαίο σύστημα και το πώς μπορούν να μετακινηθούν οι κρίσταλοι μέσα στο αυτή. Τι να κάνω, και τέλος πάντων, περνάει η ώρα. Και μετά κάθομαι, γιατί λέω σιγά μην ξαναζαλιστώ τώρα τρίτη φορά. Με το που κάθομαι, δηλαδή κάθομαι ρε, και νιώθω σιγά σιγά ότι είμαι σε ένα θάλαμο που περιστρέφεται. Και αν περιστρεφόταν με μια ταχύτητα, η ταχύτητα αυτή διπλασιάζεται, επιταχύνεται, λες και, πώς το λέμε, λες και μπήκα σε επιταχυντή κυριολεκτικά. Και νιώθω σιγά σιγά ακόμα χειρότερα, σηκώνομαι, τρίτη εκατοσούρα, γεια σας. Και όλα αυτά σε χρονικό πλαίσιο 10:30 με 2 το μεσημέρι αυτά. Μετά λοιπόν μπαίνω για ένα μπάνιο, λέω μήπως βοηθήσει αυτό. Εντάξει, δεν έκανε θαύματα μπορώ να πω, αλλά κάπως ένιωσα καλύτερα μετά. Προχώραγε η ώρα και δεν ένιωθα κάτι μετά. Μου είχαν φύγει. Λέω, ωραία, λες, δεν ξανάπλωνα. Δεν ξαναξάπλωνα. Δεν υπήρχε περίπτωση να βάλω τον εαυτό μου να κάνω κάτι το οποίο 2 φορές αποδείχτηκε ότι θα μπορούσε να γίνω χειρότερα. Επί 2, επί 3 φορές θα λέω χάλια τελείως. Οπότε λέω εντάξει, αμπλώσω. Θα είμαι πιο όρθιος, ξέρω εγώ. Και μου πέρασε μετά από κάποια σημεία τελείως. Βέβαια, το στομάχι επειδή είχε ανακατευτεί σε σημείο αηδείας και δεν έφαγα κάτι περίεργο εκείνη τη μέρα. Δηλαδή, έφαγα κουλούρι το πρωί και μετά για να μην διαλύσω το στομάχι μου από το πόσο πολύ ανακατοσούρα είχα, έφαγα φρυγανιές. Αυτό νομίζω, φρυγανιές έφαγα. Όχι ότι έκαναν κάτι φρυγανιές, σαν μπάζο, σαν ντούβλα λειτουργεί, σαν μπετό, ξέρω εγώ. Δεν ξέρω, τέλος πάντων, και μετά χάλια πάλι. Και είμαι σε φάση, δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Έπρεπε να κάνω και κάποιες δουλειές. Και είμαι σε φάση, δεν γίνεται να κάθομαι όλη μέρα χάλια έτσι. Κάποια στιγμή λέω, και θα ξεκινήσω τις δουλειές μου σιγά σιγά. Και λέω, ας βάλω και κάτι να δω για να μου περνάει η ώρα, μήπως νιώσω καλύτερα. Και βάζω να δω, στην αρχή έβαλα να δω κάτι στο YouTube, ξέρω εγώ. Και με έπαιρνε ο ύπνος. Εκεί ήταν το μικρό λάθος, φίλε. Ότι με έπαιρνε ο ύπνος. Επειδή είχα φτύσει όλη την καφεΐνη που είχα πιει από το πρωί, δεν την είχε απορροφήσει ο οργανισμός, δεν πρόλαβα καημένος. Ένιωθα πάρα πολύ κουρασμένος κατά τις 12:00. Οπότε λέω, OK. Και μετά που. Γεια σας, ανακατοσούρα νούμερο 2. Λέω και στην ανακατοσούρα νούμερο 3, πριν έρθει βασικά, λέω ξαμπλώσω. Εκεί ήταν το μικρό λάθος. Εκεί ήμουν σε φάση. Έπρεπε να το είχα καταλάβει λίγο νωρίτερα αυτό και να μην συμβεί κάτι τέτοιο. Αλλά λάθη γίνονται, λάθη συμβαίνουν, δεν μπορώ να πω κάτι. Και πάω ρε παιδί μου εκεί πέρα τρίτη και βάζω να δω λίγο το Love Overboard που το είχα αφήσει στη μέση γιατί δεν με είχε συναρπάσει τόσο. Ήταν ωραίο concept, αλλά δεν με είχε συναρπάσει. Δηλαδή είχα δει τα πρώτα 4 επεισόδια. Είναι single σε ένα yacht, τα 4 ζευγάρια, τα πίκρα 4 είναι στο luxury κατάστρωμα, όλοι οι υπόλοιποι είναι κάτω και δουλεύουν στο πλοίο εκεί και προσπαθούν να βρουν σχέσεις και να διώξουν κάποιο από το πάνω κατάστρωμα και να πάνε αυτοί να βρουν νέα ζευγάρια, που μπορεί να είναι στρατηγικό, μπορεί κάποιος να θέλει να βρει στον ένα τη ζωή του μέσα σε ένα yacht στη Μάλτα, αλλά κάθε φορά που πρέπει μια κοπέλα να διαλέξει ανάμεσα σε 2 αγόρια ή το αντίστροφο, τους βάζουν σε 2 βατήρες και όποιος βατήρας ανοίξει και πέσουν στη θάλασσα, πέσανε στη θάλασσα και φύγανε από το παιχνίδι. Αυτό είναι το promise. Και εντάξει, στην αρχή μου σφάσα, OK, ενδιαφέρον. Στο 4ο επεισόδιο ήμουν εκεί που το παράτησα, μου σφάσα και τι άλλο μπορεί να γίνει σε αυτό το show. Και ξεκινάω το 5ο χθες επεισόδιο, λέω, OK. Και φτάνουμε στο τέλος του 5ου επεισόδιου, που έρχονται 2 καινούργιες κοπέλες, και ήταν ένα ζευγάρι πολύ δυνατό από την αρχή, που λέγανε θα παντρευτούν και μου σφάσα. Okay, είχα βαρεθεί με τη βλακή μου και κουρασμένος. Άκουγα και αυτές μην πω τι πραγματικά και λέω: OK, τώρα τι να σου πω εσένα. Ό,τι πεις. Ήταν η Law, από το Lauren βγαίνει το Law, να ξέρετε, και ο David. Θα είμαι αυτός ο άνθρωπος. Αν δεν το έχετε δει, είναι και στο Disney Plus υπάρχει, μπορείτε να το δείτε. Και έρχεται μια νέα κοπέλα, η Val, η οποία της Val της αρέσει ο David, που η Law, η κοπέλα που ήταν μαζί, τέλος πάντων, θεωρεί ότι θα ραβωνιαστούν, θα κάνουν παιδιά κλπ. Και μου φάζει: OK, ακραίο. Ηρέμησε λίγο, κοπέλα μου. Τον ξέρει τον άνθρωπο 10 μέρες.
Λέω και πολύ θα πω. Μπορείτε να δείτε και λιγότερες μέρες. Αυτή η κοπέλα η καινούρια, η Val, μπράβο τη λένε. Τώρα δεν ξέρω από το Valerie, από το Valentina, από το Valeriana, δεν ξέρω από πού βγαίνει το όνομά της, δεν μας το διευκρίνησε. Αυτή η Val με λίγα λόγια λέει θα βγούμε ραντεβού. Κέρδισε παιδί μου μπορεί να πάει και διάλεξε αυτό τον David. Ο David με την άλλη τη Lo, ενώ είχαν βρεθεί, έλεγε συνέχεια ερωτικά, δεν ένιωθε το ίδιο attraction, ρε παιδί μου, που θα πίστευε θα έπρεπε να νιώθει. Τέλος πάντων, βλακίες 30χρονου άνθρωπου. Και αυτός από την πρώτη μέρα έλεγε ότι του αρέσει τα πλαστικά σε θάλασσες και ακτές. Οπότε η Val, επειδή είχε πλαστικά σε θάλασσες και ακτές, έδωσε περισσότερη σημασία. Πήγανε σε ένα σπα για ραντεβού. Ήμουν σε φάση. Ήθελα κάποιος να είναι εκείνος να θυμίσει ότι είναι στην τηλεόραση. Αυτό δηλαδή το βλέπει ο κόσμος. Δεν είναι κάτι το οποίο πήγαν σε ένα σπα και δεν θα το μάθει κανείς. Πράγματα έγιναν στο σπα, πολλά. Δεν ήταν ότι απλά φιλθήκαν. Ο υπέρπιστος, ο οποίος υπέρπιστος David, την προηγούμενη μέρα είπε στη Lo ότι να γίνει επίσημα η κοπέλα του σε 10 μέρες. Και την επόμενη μέρα πρέπει να διαλέξει ποια από τις δύο θα κρατήσει. Όλοι λένε εντάξει, θα κρατήσει τη Lo, είναι τόσο καιρό μαζί, 10 μέρες. Και μετά από 45 λεπτά που τους αφήνει εκτεθειμένες σε ένα βατήρα, διαλέγει την καινούρια, τρώει το βρίσιμο του αιώνα, εντάξει, όσο τίποτα άλλο. Και γενικά δείχνει για άλλη μια φορά το ότι ενώ προσπαθώ να είμαι υπέρ του κάποιες συμπεριφορές αντρών, το χειροτερεύουν. Δηλαδή, όσες φορές έχω ακούσει ότι οι άντρες δεν σκέφτονται με τον εγκέφαλο, οι άντρες δεν σκέφτονται καθόλου έτσι. Εντάξει, αυτό επιβεβαιώνει άλλη μια τέτοια συμπεριφορά και με σε φάση. Και είναι 30 χρονών, ρε φίλε. Δηλαδή, υπήρχαν 23 χρόνια που ήταν πιο όριμο από αυτό το βλάκα. Τέλος πάντων. Τι άλλο έγινε ενδιαφέρον? Στο επόμενο επεισόδιο, το 7, φέρνουν ξανά όσους διώχτηκαν. Πρώην. Καλά, η Val με τη Lo σκυλοβριζόντουσαν στο 7 που τους είχα πάει σε ένα beach bar. Ήταν ρε παιδί μου, θύμισε κλασικό αυθεντικό reality εποχές 2010, γιατί το ποτό έρε άφθονο. Σε πολλά νέα reality το ποτό περιορίζεται σε 1 με 2 τη βραδιά. Το ποτό έρε άφθονο. Το ποτό έρε με κανάτες, νιώθω σε αυτό το show, με πράγματα που υπονόντουσαν και πράγματα που συνέβαιναν. Μετά τους πήγαν, μέχρι το τέλος δεν με ενδιαφέρε, αλλά με ξύπνησε αυτό το show ξανά. Μου θύμισε τα νιάτα μου που 2014 εποχές MTV. Μου θύμισε κάτι τέτοιο και μου σφάσε, δεν υπάρχει κάτι τέτοιο πλέον στην τηλεόραση, και ίσως αυτό θεράπευσε τη ζαλάδα μου, τον ήλιγκό μου, την αυτεία που ένιωθα, όλα όσα ένιωθα. Ίσως η αυτεία του πλοίου εκεί πέρα δεν ξέρω πώς λειτουργήσε. Αλλά κυριολεκτικά που ξεκίνησε αυτό το show μου είχε στο κέφι. Τι να πω τώρα. Με έχει καύσωνα και αύριο λέει θα βρέξει. Γελάω. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα, ρε φίλε, καθόλου. Δηλαδή, λες μία μέρα ότι ο καιρός είναι μπαίνουμε στο καλοκαίρι, καλό καλοκαίρι και τέτοια, και μετά την επόμενη σου λέει θα βρέξει. Τώρα πες εσύ τι να κάνεις. Δεν πραγματικά ασχολίαστο η κατάσταση που έχει πάει. Κυριακή πρωί εγώ άλλη μια φορά με τον Justin Bieber ήμασταν παρέα. Άκουγα τη συναυλία του το Coachella, ζήλεψα κάποιους που πήγανε, γιατί το δεύτερη εβδομάδα ήταν πολύ καλύτερα τα σετ των τραγουδιστών από την πρώτη. Είδα ότι η Sabrina Carpenter έβγαλε τη Madonna από κάπου. Είδα ότι γενικά πολύ καλύτερη το δεύτερο Σαββατοκύριακο. Ο Justin Bieber έφερε και την SZA και τον Big Sean και ήμουν σε φάση As Long As You Love Me. Το είχα ξεχάσει αυτό το τραγούδι που υπήρχε και το θυμόμουν απ' έξω. Επίσης το δεύτερο Σαββατοκύριακο ήταν πιο chill και θυμήθηκα τους The XX στο συγκρότημα. Είχα ξεχάσει την ύπαρξη αυτού του συγκροτήματος. Είναι τύπου πολύ νωρίς 2010s, πώς το λέμε, τραγούδι, που εμένα μου άρεσε πάρα πολύ αυτό το τραγούδι και θυμάμαι τότε που ήταν της μόδας το ότι η ξαδέρφη μου το είχε συσχετίσει επειδή ήταν το ίδιο intro με τον Next Top Model και μου σφάζει δεν είναι το Next Top Model η τραγούδι αυτό. Το τραγούδι αυτό ήταν πάρα πολύ ωραίο, δεν ξέρω γιατί το χρησιμοποίησαν και του καταστρέψαν. Δηλαδή όποιον Έλληνα του βάζει αυτό το τραγούδι θα σου πει «Α, ναι, η Σεράινα». Ή ποια άλλη ήταν σε αυτό το σεζόν. Ήταν και νομίζω στις δύο σεζόν το ίδιο τραγούδι. Κάποια από τα παλιά του Antenna τέλος πάντων. Τι κάνει αυτή η Σεράινα εντωμεταξύ τώρα? Δεν έχω ξανακούσει αυτή την κοπέλα από τότε, αυτό το όνομα. Θυμάμαι ότι είχαν κερδίσει τα show η Σεράινα και άλλη μία από Σίγμα πάλι. Που το όνομα της δεν ήταν συνηθισμένο καθόλου. Τέλος πάντων, ναι, δεν ξέρω. Θυμάμαι τη Μόνικα όμως. Υπήρχαν και άλλα άτομα. Θυμάμαι ότι ήταν τη Δήμητρα Αλεξανδράκη, δεν θυμάμαι τους υπόλοιπους. Αλλά σαν show θυμάμαι μόνο την πρώτη σεζόν. Τη δεύτερη δεν ξέρω καν ότι υπήρξε.
Θυμάμαι και το επεισόδιο με τον Blackout. Ναι. Πού εκόλεγε, Ράινα? Με τους XX, μπράβο, το intro τραγούδι που είχαν. Τρομερό. Θα πήγαινα του χρόνου. Δεν υπάρχει περίπτωση να πάω. Αλλά αν μου δίνω την ευκαιρία θα πήγαινα χθες. Τι λέμε τώρα. Δηλαδή, το έλεγα. Κάποιος νομίζω το σχολίαζε. Δηλαδή, αν σου έλεγαν δεν θα πήγαινες. Και μου σου ποιος είπε εγώ ότι θα πήγαινα? Επειδή έχει πάρα πολύ σκόνη, ζέστη και τι άλλο παραπονιόμουν στο προηγούμενο επεισόδιο, δεν θυμάμαι καν. Αλλά όχι, δεν θα πήγαινε, πάτε καλά. Τζαμπέ όλα πας. Αλλά να δώσω τόσα λεφτά δεν υπήρχε περίπτωση για αυτό το show. Όχι ότι είναι χάλια, αλλά δεν τα διαθέτω για αυτό το show. 1000 φορές να πάω κάτι άλλο. Είχα μια επικοδομητική συζήτηση με ένα φίλο μου τις προάλλες που μου σε φάση πάλι που το ξέρω πολλά χρόνια και απορεί γιατί δεν βγαίνει. Αυτός βγαίνει συνέχεια, ωραία. Συνέχεια, όταν λέω συνέχεια, δηλαδή μέσα στην εβδομάδα, αν η εβδομάδα έχει 7 μέρες, που 7 μέρες διαθέτει, αυτός θα βγει τις 5, ωραία. Δεν είναι ότι κάθεται μέσα έξω και βγαίνει το βράδυ. Είναι όλη μέρα έξω και είτε είναι δουλειά ή σχολή. Σχολή με δουλειά, γιατί αυτά ταιριάζουν μαζί, ευτυχώς δυστυχώς. Και μετά το βράδυ έφυγε να βγει και με φάση. Το ξέρω ότι είμαστε φίλοι, αλλά με ξέρεις τόσα χρόνια και εγώ μετά τις 9 σβήνω, τελείως σβήνω. Αν δεν έχει οργανωθεί, αν δεν έχει υπάρξει κάποιο πλάνο, εγώ μετά τις 9 σβήνω, δεν υπάρχω. Είμαι στη φάση θα κάτσω στο σπίτι μου. Αν έχει κρύο θα βάλω κουβέρτα. Αν δεν έχει κρύο, απλά θα κάτσω και θα δω τις σειρές μου. Θεωρώ ότι είναι ιεροσυλία να δω τις σειρές μου το βράδυ. Δηλαδή το θεωρώ σαν τη μεγαλύτερη επιβράβευση όλων των εποχών. Πολλοί θα ταυτιστείτε, πολλοί όχι. Δεν μπορώ, δηλαδή, καταλαβαίνω και αυτούς που λένε γιατί να είμαι όλη μέρα, ξέρω εγώ, πυγμένος ή όλη μέρα μέσα. Και όλη μέρα μέσα να είμαι, το βράδυ μετά τις 9 είναι reward time. Δεν με ενδιαφέρει. Εκτός και αν έχω δει σειρές όλη μέρα, δηλαδή αυτό είναι πολύ σπάνιο. Δηλαδή, η τελευταία φορά που θυμάμαι να έχω δει σειρές όλη μέρα ήταν την τελευταία μέρα αφού έδωσα φυσική. 5 Δεκεμβρίου, θυμάμαι δηλαδή. Δεν έκανα τίποτα εκείνη τη μέρα, απλά σάπισα. Το άξιζα με το παραπάνω να σαπίσω εκείνη τη μέρα. Αυτό δηλαδή μέχρι εκεί. Αλλά δεν ξέρω. Εμένα μου φαίνεται πολύ rewarding οι σειρές μετά τις 9 το βράδυ. Δηλαδή το πρωί, αν δεν ξυπνήσω και θέλω να δω κάτι κουφτό στρώο, λέμε, θα δω κάτι πολύ κουτό. Κάτι που δεν απαιτεί εγκέφαλο. Το πώς είδα το Πιτ χθες και αρρώστησα, αυτό θα πλέει πολλά, να πω αλήθεια. Τώρα το σκέφτομαι. Αλλά ναι, συνήθως δηλαδή τώρα και το καλοκαίρι έρχεται και το Love Island και με σπάσει κάψιμο. Δηλαδή κουτό περιεχόμενο χωρίς καμία ιδέα για το τι γίνεται. Το Love Island το πρωί είναι πολύ ωραίο, το Love Island το βράδυ είναι επίσης πολύ ωραίο. Γενικά αν δεν θες να κουραστείς, βλέπεις κουτά show. Αυτή είναι η άποψή μου σε κάτι τέτοια. Βέβαια, ναι, με ξέρεις τόσα χρόνια, το point μου είναι ότι μου λέει γιατί δεν βγαίνεις. Λέω πότε βγήκα για να βγω τώρα. Αν θα βγω βράδυ, γιατί όταν λέμε βράδυ δεν εννοεί αυτό, εννοεί 11 να ξεκινήσεις, εγώ ξυπνάω 8 ώρα το πρωί. Δεν υπάρχει περίπτωση να βγω 11, να γυρίσω 1 και να μπορώ να ξυπνήσω 8 ώρα το πρωί. Αυτός δεν ξυπνάει 8 ώρα το πρωί. Αυτό να ξυπνάει 10, 12, 1. Εγώ αν ξυπνήσω έστω και 1 μέρα, 10, 12, 1, δεν θα υπάρξει επόμενη μέρα. Θα ξυπνήσω με ένα πονοκέφαλο, η μέρα μου θα καταστραφεί, θα γκρινιάζω όλη μέρα γιατί έχω ρεγαμό το πονοκέφαλο. Και μετά θα λέω ότι δεν έκανα τίποτα μεσημέρα μου που θα έπρεπε να κάνω από τις αρμοδιότητές μου. Different people θα πω εγώ. Έχει τύχει βέβαια να βγαίνει και απλά την επόμενη μέρα να ξυπνάει τύπου χάλια, αλλά πηγαίνει να κάνει τις υποχρεώσεις του. Εγώ δεν μπορώ. Δηλαδή, όταν π.χ. ήμουν στις κλινικές και ήξερα ότι πρέπει να ξυπνήσω, καταρχάς ξυπνάγα 5 ώρα το πρωί. Άλλο αυτό. Γιατί εγώ επίσης, αν πάω στις κλινικές ή οτιδήποτε, πρέπει να έχω κάνω μπάνιο πριν. Μπορεί να με λέγατε τρελό, αλλά εγώ ξύπνα 5 ώρα, έκανα μπάνιο, γιατί η κλινική μπορεί να ξεκινάει για 8 ή 7.30, 7 δεν ξέρω τι ώρα, ανάλογα πού ήμασταν. Και εγώ θα έκανα μπάνιο. Οπότε 5 ώρα ξύπνα τις περισσότερες φορές. Κοιμόμουν 10, γιατί όταν το έχεις κάθε μέρα αυτό νιστάζει πιο νωρίς. Και ναι, νομίζω ότι εκείνες τις μέρες ήταν που δεν νομίζω ότι είδα ποτέ το φως της μέρας. Το φως της νύχτας, δηλαδή να βγω έστω και 1 μέρα βράδυ. Όταν έχω κλινικές μου φαίνεται τύπου το χειρότερο δυνατό σενάριο να βγω βράδυ. Βέβαια τελείωσε τώρα, αλλά η ζωή συνεχίζεται κανονικά με κλινικές. Γιατί εγώ επέλεξα να είμαι σε κλινικό επάγγελμα. Οπότε ναι, νομίζω ότι η ζωή μου από εδώ και πέρα που θα είναι οι κλινικές στη ζωή μου, εννοώντας ότι επέλεξα να είμαι κάθε μέρα στις κλινικές. Να είμαι τύπου αυτό θέλω να κάνω. Οπότε νιώθω ότι από εδώ και πέρα θα είναι πάρα πολύ δύσκολο να σπάσω τη συνήθεια του δεν βγαίνω έξω το βράδυ. Αλλά θα προσπαθήσω κάποια στιγμή. Όσες φορές το έχω προσπαθήσει,
Π.χ. με τις τζαμάλες, ένα παράδειγμα μέγα. Είχα βγει με μια πρώτη παρέα και λέω: ξέρεις, έχει πάει η ώρα 12, θα γυρίσω στο σπίτι μου. Ανταυτού, είπα στον εαυτό μου: θα το υποστείς. Είναι τελευταίες τζαμάλες σίγουρες που θα υπάρξουν, και θα πας με τις υπόλοιπες παρέες που είχες πει εξ αρχής. Και πήγα λοιπόν, δεν το μετάνιωσα, γύρισα 5,5 ώρα σπίτι μου, αλλά υπό καμία άλλη συνθήκη δεν θα το έκανα. Καμία άλλη. Δηλαδή, αν ήταν μια οποιαδήποτε μέρα, δεν υπήρχε περίπτωση, φίλε. Δεν υπήρχε. Και ο οποίος δεν με ξέρει και είναι φίλος μου, με ανησυχεί ώρες. Δηλαδή, αν μου έλεγε κάποιος πάμε για μπύρα στις 11 το βράδυ, θα του έλεγα δεν πας καλά. Ή έχει στείλει σε λάθος άτομο μήνυμα, ξέρω εγώ. Δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν είμαι αυτό το άτομο, δεν ήμουν ποτέ. Τελευταία στιγμή, ξέρω εγώ, συνεννόηση. Αν θα έβγαινα σε κάτι τέτοιο τύπου δεύτερο έτος ή τρίτο max που έβγαινε λίγο. Το τρίτο νομίζω έβγαινε αρκετά περισσότερο σουκού ή πουσού βασικά από ότι έχω βγει άλλες χρονιές. Αλλά ήταν όλα προκανονισμένα. Δηλαδή ήξερα ότι θα πάμε εκεί και εκεί. Να μου πει κάποιος τελευταία στιγμή 11 ώρα το βράδυ, θα πάμε εκεί. No. Δεν υπάρχει περίπτωση, φίλε μου. Δεν υπάρχει περίπτωση. Αυτό το λέω σε περίπτωση που με κάποιον από εσάς ξανακάνω παρέα. Ξανακάνω. Όχι, δεν έκανα ποτέ. Κάνω παρέα ποτέ με κάποιον από εσάς. Έχετε πάρει τα μηνύματά μου. Αλλά αυτό τώρα είναι στα πρόθυρα του μπορώ να το πω και δεν μπορώ να το πω. Δηλαδή θα μπορούσε να ήταν premium content να σας το προσφέρω, αλλά σας το προσφέρω τζάμπα αυτή τη στιγμή. Δεν ξέρω τι κάνω. Ή σωστά ή λάθος. Εσείς θα το κρίνετε τώρα αυτό. Και όταν μου ζητάει κάποιος φίλος μου συμβουλή, θα του πω την αλήθεια, δεν θα του πω ψέματα. Ή θα το ζαχαρώσω για να είναι καλύτερο. Και θα σας δώσω το παράδειγμα Α, το οποίο είναι, γνωρίζω μία ούτε κοπέλα, ούτε σχέση, τι λες αυτήν τώρα. Situationship ενός φίλου μου. Τι θυμόμουν ονοματικά, φατσικά δεν θυμόμουν καν. Και ρωτάω, πώς πάει, και μου λέει δεν ξέρω. Λέω, τι εννοείς δεν ξέρεις? Τι εννοείς δηλαδή δεν ξέρεις? Μου λέει δεν ξέρω πώς πάει, να σου πω αλήθεια, γιατί δεν έχουμε συζητήσει ιδιαίτερα. Του λέω πόσο καιρό βγαίνεις? Γιατί θυμάμαι αυτό το όνομα καιρό. Και ήταν κοντά στο. Ήταν γιατί μήνες, δεν ήταν λίγοι, δηλαδή δεν ήταν μήνες, ήταν πολύ παραπάνω μήνες. Και του λέω δηλαδή δεν έχετε ξεκαθαρίσει τι θεωρείστε ότι είστε? Και μου λέει όχι. Το ίδιο βράδυ πάνε να συζητήσουν αυτό το θέμα. Η κοπέλα νόμιζε ότι ήταν σε σχέση. Τώρα εγώ τι να πω. Δεν συνέχισε από εκεί πέρα. Τελείωσε. This is the end. Over. Δεν ήταν ξεκάθαρο από ό,τι φάνηκε. Στο μυαλό μου εμένα κάποια πράγματα ήταν πολύ ξεκάθαρα. Σε άλλους από ό,τι φαίνεται όχι. Άλλο παράδειγμα. Μία μέρα είχα βγει βράδυ. Είχα πιει κιόλας. Λέω σε ένα φίλο μου, ρε φίλε, έλα μιλήσουμε στο τηλέφωνο. Έλα να μιλήσουμε, ξέρω εγώ, στο τηλέφωνο κάτω όλη την ώρα. Γιατί ήταν η κοπέλα του. Και μου σπάσει, εντάξει, έλεος πια. Πού είσαι και πού είσαι και πού είσαι. Θεέ μου. Και μετά μου στέλνει μήνυμα πριν λίγο καιρό και μου λέει, ξέρεις κάτι, είχες δίκιο εκείνη τη βραδιά. Και τη χώρισα. Λέω, 3 μέρες μετά το χωρισμό το ξαναβρήκαν. Αλλά η σημασία έχει ότι αναγνωρίστηκε το ότι κάτι που είχα πει πιωμένος, και το πιστεύω ακόμα, δηλαδή δεν ήμουν τύφλα. Ήξερα τι έλεγα. Δηλαδή μας τα είχε κάνει η κοπέλα αυτή. Δηλαδή δεν δέχομαι να λες στον άλλον συνέχεια που είσαι και που είσαι. Δεν τον εμπιστεύεσαι. Και αυτός κατάλαβε ότι δεν τον εμπιστευότανε. Και είπε, ξέρω εγώ, Νικόλα δίκαιο, ξέρω εγώ, και χώρισε. Τα ξαναβρήκαν. Τώρα δεν ξέρω γιατί. Και δεν με αφορά το γιατί. Θα πω, άξιωσες μοίρα σου, κύριε μου. Οπότε θεωρώ ότι είμαι. Γιατί όλα αυτά έγιναν φέτος. Θεωρώ ότι είμαι ζευγαροχωριστής, χωρίς να το καταφέρνω, χωρίς να το θέλω. Δηλαδή, θα μου πείτε και στις δύο περιπτώσεις, απλά άκουσαν τη συμβουλή μου. Ναι, αλλά 2 στα 2. Δηλαδή, κάτι που είπα να έπιασε τόσο τόπο έντονα. Τόσο δύναμη έχει η λέξη που λέει, δηλαδή να τις προσέχω περισσότερο την επόμενη φορά, αν είναι τόσο χάλια η κατάσταση. Να πω, δεν ξέρω. Πραγματικά δεν ξέρω. Και όπως έχετε δει στο τίτλο, ήθελα να μιλήσω λίγο για το Euphoria. Γιατί δεν το είπα την προηγούμενη φορά. Είχα δει το πρώτο επεισόδιο και είχα δει και το δεύτερο επεισόδιο. Τη σειρά ξεκίνησε το καλοκαίρι του 2019, που εγώ ήμουνα 15 χρονών και πήγαινα από πρώτη λυκείου. Είχα τελειώσει την πρώτη λυκείου και πήγαινα δευτέρα λυκείου. Και αυτή η σειρά βασιζόταν ακριβώς στην ηλικία που ήμουνα. Τύπου από πρώτη λυκείου στο δευτέρα λυκείου. Ωραία.
Και το βλέπω κάποια στιγμή. Δεν θυμάμαι αν το είδα εκείνη. Δεν νομίζω ότι το είδα το καλοκαίρι που βγήκε, το καλοκαίρι του 19. Δεν το θυμόμουν. Θυμόμουν ότι υπήρχε. Θυμόμουν ότι είχε γίνει χαμός. Νομίζω ότι το είδα στην πρώτη καραντίνα, Μάρτιος 2020, φάση, κάπου εκεί, τέλος πάντων. Και δυσκολεύτηκα και τότε να ταυτιστώ. Γιατί θεωρητικά ήταν η δική μου ηλικία. Ακριβώς δηλαδή, το πάταγε. Η δεύτερη σεζόν που βγήκε μετά από 4 χρόνια, φίλε, ήμουνα στο δεύτερο τέλος πρώτου εξαμήνου της φοιτητικής μου ζωής, και όταν βγήκε η πρώτη σεζόν ήμουνα τέλος αλφα λυκείου. Δηλαδή είναι ακραίο, αν το σκεφτείτε. Είχαν περάσει τόσα χρόνια. Και βλέπαμε εκείνη την περίοδο την σεζόν αυτή. Και καταρχάς αυτό το αστείο ξεκίνησε αυτή η σεζόν να τη βλέπω με μια παρέα. Στη μέση της δεύτερης σεζόν ξέκοψε από αυτή την παρέα. Και στο τέλος της σεζόν αυτή το έβλεπα με άλλη παρέα. This is funny. This is very funny. Πρώτο έτος τραύμα, θα μπορούσε να πει κάποιος. Αλλά ναι. Και πώς το λέμε. Τι ήθελα να πω για τη φορά. Ναι, και η δεύτερη σεζόν ένιωσα ότι ήταν λίγο. Είχε κάποια πολύ καλά επεισόδια, αλλά ήταν λίγο η συνέχεια της πρώτης, χωρίς μεγάλες αλλαγές. Οπότε, λες. Και λέω, δεν γίνεται να υπάρξει τρίτη σεζόν. Δηλαδή, το 23 δεν έγινε λόγω του ότι υπήρχε και το SAG AFTRA, όχι ότι θα άλλαζε κάτι, αλλά λέμε τώρα. 24, 25, είχαν πει. Κάποια άτομα έφυγαν, κάποιοι χαρακτήρες δυστυχώς απεβίωσαν. Και βγάζουν τώρα την τρίτη σεζόν που έχει απεβιώσει και ο ηθοποιός που έπαιζε τον Φεζ και ο Eric Dane τώρα πρόσφατα κιόλας. Οπότε χάλια θεωρώ ότι. Δεν ξέρω, δεν θα την ανανέωνα αυτή τη σειρά ξανά. Θεωρώ ότι όταν κάποιος ειδικά. Και, καλά, δεν θα μιλήσω για τον ηθοποιό τον Eric Dane, θα μιλήσω για τον Φεζ κυρίως. Που μου φάνηκε πολύ ατυχές. Ο Angus Cloud που ήταν. Όταν πέθανε, ρε παιδί μου, ήταν πάρα πολύ κοντά. Παίζει να ήταν και το καλοκαίρι του 22. Δεν θυμάμαι, μπορεί να ήταν το 23. Εγώ προσωπικά δεν ένιωθα ωραία με αυτό. Και ο τρόπος που τον παρουσίασα στη σεζόν 3 ως φυλακισμένο μου φάση. Η σεζόν 3 είναι western. Αυτό είναι το νούμερο ένα πράγμα που θέλω να πω. Και έτσι είχα ντυθεί στην αρχή αυτόν τον concept που είχα βάλει τη γούνα και την έρημο δίπλα. Η σεζόν 3 του Euphoria είναι western. Δεν καταλαβαίνω. Καταρχάς, κανείς δεν είναι chopped σε αυτό το show. Όλοι είναι μοντέλα τύπου γωνία. Δεν υπάρχει κάποιος που να πει πω τι άσχημος πρωταγωνιστής του, φίλε. Κανείς και κανένα λόγο. Το Euphoria Maxing είναι πραγματικά νέα τάση της μόδας. Βέβαια, ξέφυγαν τελείως από το. Πώς να το πω. Το Euphoria έχει μια αισθητική μοβ. Ξεκάθαρα στην πρώτη σεζόν. Η τρίτη σεζόν είναι καφέ. Και από το μόβ στο καφέ και το κίτρινο δεν ξέρω. Δηλαδή μου φαίνεται ότι μιλάμε για άλλο show τελείως. Ότι μιλάμε για ένα show το οποίο ναι μεν οι χαρακτήρες μεγάλωσαν πολύ απότομα από σεζόν σε σεζόν, γιατί σεζόν 2 ήταν ακόμα στο Λύκειο. Σεζόν 3 αυτή είναι τώρα ίσα με μένα. Και η άλλη διακινεί ναρκωτικά από το Μεξικό στην Αμερική. Ο άλλος παντρεύεται την Κάση που κάνει το σκύλο. Η άλλη είναι διαχειρίστη. Πολύ χάος, θα πω εγώ. Επίσης έφυγε και η αδερφή της Ρου. Εγώ δεν το είχα καταλάβει, τη διώξανε. Έφυγε και η άλλη που έπαιζε την Κατ. Το μισό αποδεκατισμένο είναι εκεί πέρα. Δεν ξέρω πραγματικά πώς το συνέχισαν και είπαν ναι ρε φίλε, θα κάνουμε και τρίτη σεζόν. Και κάτι έχω ακούσει ότι σκέφτονται μήπως υπάρχει και τέταρτη. Ποιος πληρώνεται για να κάνει πλέον αυτό? Δηλαδή η Zendaya που πάντα ήταν μεγάλη στάρ. Οι 2 πρώτη σεζόν πολύ κατανοητό. Η τρίτη σεζόν γιατί? Δεν ξέρω. Ενώ έχει το πιο ενδιαφέρουσα πλοκή. Δεν μοιάζει ότι είναι το Euphoria. Νομίζω ότι είμαστε στον Άρκος. Ή κάτι τελείως διαφορετικό. Δεν ξέρω, δεν μου έχει αρέσει καθόλου. Το πρώτο επεισόδιο ήταν έσχος. Το δεύτερο ήταν λίγο καλύτερο. Αλλά δεν ξέρω, ίσως έπρεπε να μετανομαστεί, να πάρει ένα υπότιτλο. Μιλάμε για έσχος. Εγώ έχω να πω. Δηλαδή δεν παίρνεις καθόλου καλά βλέποντας αυτό το show. Όταν έχεις ένα show τόσο ψηλά και πας μετά σε αυτό και το βλέπεις ότι έγινε western, λες ρε φίλε πώς? Παρ' όλα αυτά το HBO αποφάσισε να το βγάλει και βγήκε για Πάσχα, τρομάρα του. Δεν ξέρω πώς θα συνεχίσει αυτό το πράγμα, αλλά το Euphoria Maxing πραγματικά νομίζω η πρώτη σεζόν ήταν η μόνη που πήρε το hype που της άξιζε. Η δεύτερη σεζόν είχε κάποιες memorable στιγμές, αλλά σε γενικές γραμμές ήταν αρκετά μέτρια. Η τρίτη δεν είναι το ίδιο show.
Η τρίτη είναι άλλο show και απλά μας το πλασάρα με το ίδιο όνομα. Εγώ αυτό έχω να πω για τον κύριο Euphoria. Μου φαίνεται πολύ δύσκολο να ταυτιστεί. Καταρχάς, ούτε οι Αμερικάνοι έφηβοι θεωρώ ότι έχουν ούτε. Ποιος έφηβος στα 16 κάνει τύπου τόσα ναρκωτικά? Δηλαδή μου κάνει μεγάλη εντύπωση που το παρομοιάζω, λες και είναι η αλήθεια. Καταλαβαίνω ότι κάνουν ναρκωτικά. Ναι. Άντε να κάνουν, ξέρω εγώ, κάτι λίγο πράσινο. Αυτά που έβαλε, ούτε πώς το λέμε, ο Gatsby δεν είχε τα λεφτά για την ποσότητα που έδειχνε. Όμως βάζει οκ. Εντάξει, έμεναν άφραγκοι κάποια στιγμή κάποιοι, αλλά και πάλι. Οι συμπεριφορές στην πρώτη σεζόν έβγαζαν νόημα το πώς θέλουν να το παρουσιάσουν. Καταρχάς, ο Nate, το πιο 38 παράδειγμα, είχε ένα storyline στην πρώτη σεζόν που δεν ακολουθήθηκε στη δεύτερη. Και στην τρίτη είναι κομπλέ. Είναι ένα show το οποίο πρώτη, δεύτερη και τρίτη σεζόν είναι άλλα show, αλλά και η πρώτη, δεύτερη συνδέονται λίγο με κόλλα. Δηλαδή, βάζει λίγο κόλλα, συνδέονται. Η τρίτη συνδέονται με τις άλλες δύο με συνδετήρια, νιώθω. Δηλαδή, θα φύγει κάποια στιγμή ο συνδετήρες. Τι να πω, δεν ξέρω. Να πω ότι ανυπομονώ, θα ήταν ψέμα. Είχα πει θα κάνω και συνδρομή πάλι στο HBO Max γι' αυτό και είμαι σφάση. No. Ευχαριστώ. Δεν μου κάνει. Τέλος πάντων. Νιώθω ότι πολύ είπα για το Euphoria και αυτά τα θέματα και ότι πρέπει να αναρρώσω κάποια στιγμή. Μου πέρασε πολύ γρήγορα το χθεσινό, να πω αλήθεια. Συμπτώματα του χθεσινού παραπέρασαν γρήγορα. Και σαν κάποιος που έχει μια επαφή με όλα αυτά, προσπαθώ να καταλάβω γιατί πέρασε τόσο γρήγορα και παρόλα αυτά, δηλαδή, συνήθως με τον ήλικο, κάποιος το παθαίνει και μέχρι το βράδυ είναι λίγο πιο χάλια. Ή γενικά δεν του φεύγει τόσο εύκολα αυτό. Εμένα μου φύγει αρκετά εύκολα. Τώρα να σου πω τι μπορεί να ήταν. Είχα σκεφτεί ότι μπορεί να ήταν γαστεντερίτιδα. Μετά σκέφτηκα μπορεί να ήταν τροφική. Δεν ξέρω, πραγματικά τι μπορούσε να ήταν. Ακόμα δεν ξέρω. Στο προηγούμενο επεισόδιο σας έστειλα να μου πείτε ιστορίες με celebrity άβολες. Δεν είχατε πολύ, οπότε δεν θα την ξανακάνω αυτή την κατηγορία. Ξεκάθαρα, δηλαδή φάνηκε ότι ήσασταν σε φάση δεν έχουμε, όπως και εγώ δεν είχα αντίστοιχα για να πω κάτι. Οπότε για το επόμενο επεισόδιο θέλω να μου στείλετε οικογενειακές ιστορίες. Κυριολεκτικά οικογενειακές ιστορίες. Κάτι που να συνδέει στην οικογένειά σας, με τα αδέρφια σας, με τους γονείς σας, που να σας ταρακούνησε. Ρε. Πάμε να δούμε τις άβολες αλληλεπιδράσεις με celebrity. Πάμε λοιπόν να δούμε τις άβολες ιστορίες που είχατε με celebrity. Γιατί κάποιες είχαν ενδιαφέρον. Δηλαδή η πρώτη που μου στείλατε ήταν και πολύ επίκαιρη. Ήμουνα σε μια συναυλία στο Λονδίνο το 2012 με την αδερφή μου. Εγώ ήμουνα 8. Okay. Top. Ηλικία για να συναντήσεις τον κύριο που θα να πούμε, και πρέπει να δω από κοντά τον Justin Bieber. Άρε Justin, νομίζω ήταν μαχαιριά στην καρδιά αυτό όταν το διάβασα, γιατί λέω ρε φίλε, και Λονδίνο και 2012 και Justin, πήκα εποχή για να πας να τον δεις τον κύριο. Περίμενα πάρα πολύ ώρα και όταν τελικά έφτασε μπροστά του, του είπα ένα απλό γεια και ότι μου αρέσει πάρα πολύ η μουσική του. Τι να πει κάποιο 8χρονο ρε φίλε, εντάξει. Εκείνος ούτε που με κοίταξε καλά, υπέγραψε γρήγορα και έκανε ένα νόημα να φύγω. Τύπου 8. Έλα τώρα, είσαι 8, δεν είσαι 18 τώρα. Τότε ήταν τάχια με τη Σέλινα Γκόμες. Δεν ξέρω, τι να σου πω, δεν θυμάμαι τα τόσο νέα Justin από εκείνη την περίοδο. Προσπάθησα να πω κάτι ακόμα, λέει, αλλά ένας από τους ανθρώπους της ασφάλειας με τράβηξε στην άκρη. Όλη η φάση, λέει, κράτησε πολύ λίγα δευτερόλεπτα και ήταν πάρα πολύ άβολη. Έφυγα πάρα πολύ απογοητευμένη. Δεν ήταν κάτι τραγικό, αλλά σίγουρα δεν ήταν αυτό που περίμενα ως 8χρονο. Από τότε προσπαθώ να μην έχω μεγάλες προσδοκίες. Κακό, ρε φίλε. Σαν αυτό προσπαθούν να κάνουν cancel την Chapel Roan που έδιωξε ένα 8χρονο, 7χρονο, θυμάμαι τι ήταν. Και όμως φάση, το παιδάκι το ίδιο ένιωσε. Εντάξει. Πικ να δεις Justin Bieber, έστω και έτσι, ξέρω εγώ, αλλά άσχημο, γιατί ήταν και μικρό ηλικιακά το παιδί. Την πρωτοχρονιά είχαμε κανονίσει με την παρέα να πάμε μπουζούγια. Το μαγαζί ήταν πάρα πολύ ωραίο και στην πίσω τραγουδούσε ο Σάκης Ρουβάς και άλλοι τραγουδιστές. Κάποια στιγμή μας πλησίασε πιο μπροστά ένας βου τραγουδιστής. Λατρεύω που λέει, ξέρεις τι είσαι, εσύ δεν είσαι ο Α τραγουδιστής, δεν είναι ο Σάκης, είναι βου τραγουδιστής. Όταν έκανε διάλειμμα, κατέβηκε για λίγα λεπτά πιο κάτω και πήγαν κάποιοι να του μιλήσουν γιατί τον ήξεραν από κοινές παρέες. Οκ. Πήγα κι εγώ απλά για να πω ξέρω εγώ καλή χρονιά. Εκείνος φορά όταν λέει εκνευρισμένος, δεν απάντησε σχεδόν σε κανέναν και όταν ένας από την παρέα μου προσπάθησε να βγάλει μια φωτογραφία, του είπε απότομα όχι τώρα ρε και γύρισε την πλάτη. Οκ. Τώρα δεν καταλαβαίνω αν ήταν φίλοι, απλά είχαν μια.
πώς το λέμε. Στη συνέχεια, ενώ είχε πει ότι θα μας κεράσει όλα τα ποτά και γι' αυτό εξάλλου πήγαμε και σε εκείνον, δεν κέρωσε τίποτα και πληρώσαμε τα μαλλιά της κεφαλής μας. Άρα είπε και ψέματα, πολύ ενδιαφέρον. Η ατμόσφαιρα χάλασε λίγο μετά από αυτό. Συνεχίσαμε βέβαια να διασκεδάσουμε, αλλά η στιγμή αυτή μας ξενέρωσε ιδιαίτερα. Περίμενα κάτι και πιο φιλικό, αλλά και να μην πει ψέματα, ειδικά τέτοια μέρα. Παρ' όλα αυτά, βρήκαμε τραπέζι πρωτοχρονιάτικο. Από να βρει τραπέζι πρωτοχρονιά και σε σάκι ρουβά στυλ. Είναι rare, αλλά εντάξει. Αν είχε και μία. Πώς να σου το πω, ή άλλοι είχαν, ξέρω εγώ, κάποια σχέση μαζί του ή απλά τον ήξεραν και συμπεριφέρθηκε τόσο. Αυτό με το. Σας έκανε τα πληρώσει, τον είπε θα κεράσω. Τύπου, bro. Δηλαδή, κάποιοι τέτοιοι το κάνουν αυτό, έχω ακούσει αρκετά. Τύπου, ναι, να σε κεράσω. Απλά κλείνω το τραπέζι και δεν κερνάνε τίποτα και το πληρώνει οι άλλοι. Και είναι φάση. Αν δεν μπορείς να πληρώσεις, δεν είναι κάτι. Απλά κλείνω το τραπέζι. Απλά πες ότι δεν μπορώ να πληρώσω, ξέρω. Είναι πολύ απλά πράγματα για μένα. Δούλευα, λέει, τρίτη ιστορία, στη ρεσεψιόν ενός πολύ μεγάλου ξενοδοχείου στο κέντρο της Αθήνας. Ήταν καλοκαίρι και υπήρχε γεμάτα και είχε πάρα πολλά check-ins, υπήρχε φασαρία και πάρα πολύ άγχος. Εκείνο το απόγευμα μας είχαν ενημερώσει ότι θα έρθει ένας γνωστός πελάτης. Μόλις έφτασε, μπήκε μέσα βιαστικός και χωρίς να πει καν καλησπέρα. Πλησίασε στον γκισέ και άρχισε να ζητάει στο δωμάτιό του τώρα, ενώ υπήρχε ήδη μια πολύ μεγάλη ουρά. Προσπάθησε ευγενικά να του εξηγήσει ότι θα εξυπηρετηθεί άμεσα, αλλά έπρεπε να τηρηθεί η σειρά. Πολύ λογικό. Εκνευρίστηκε αμέσως, σήκωσε τον τόνο της φωνής του και είπε ότι δεν γίνεται να περιμένει σαν όλους τους άλλους. Οι υπόλοιποι πελάτες κοιτούσαν αμήχανα και εγώ προσπαθούσα να κρατήσω την ψυχραιμία μου. Τελικά τον εξυπηρέτησα όσο πιο γρήγορα μπορούσα για να λήξει αυτό το θέμα, αλλά η συμπεριφορά ήταν πολύ απότομη μέχρι το τέλος, ούτε ευχαριστώ ούτε τίποτα. Μετά έμενα μια περίεργη αίσθηση. Δεν ήταν το πρώτο δύσκολο περιστατικό που είχα αντιμετωπίσει στη δουλειά. Δεν έχω ακούσει ποτέ κάποιον διάσημο να λένε κάτι. Έχω ακούσει να λένε καλά λόγια, αλλά δεν έχω κάποιον να πει. Τύπου ο καλύτερος άνθρωπος που έχω γνωρίσει στη ζωή μου ή τέτοια. Δηλαδή, ειδικά άτομα τα οποία. Πώς να το πω. Πιο εύκολα θα βρεις καλό influencer παρά να βρεις κάποιον καλό celebrity. Γιατί αν έχεις μεγαλώσει σαν celebrity λύκια, είναι πολύ δύσκολο μετά να προσαρμοστείς σε real world things, θεωρώ. Ενώ κάποιος που ήταν στο real world μαζί μας κάποια στιγμή και απλά απέκτησε ένα following, εντάξει, μπορεί να ψωνιστεί, υπάρχουν και αυτοί σίγουρα, αλλά θεωρώ ότι είναι πολύ πιο εύκολο να πατήσει λίγο γη και να το πει. Τώρα τι να σας πω. Ήταν, λέει, από εκείνα τα απογεύματα του Αυγούστου που το beach bar ήταν γεμάτο. Ιστορία νούμερο 4. Δούλευα ως σερβιτόρος και έτρεχα ασταμάτητα. Κάποια στιγμή μας ενημέρωσαν ότι είχε έρθει ένα γνωστό όνομα της trap σκηνής με πολύ μεγάλη παρέα. Στην αρχή, λέει, δεν έδωσε ιδιαίτερη σημασία. Όλοι οι πελάτες το ίδιο είναι για μένα στη δουλειά, μέχρι που με φώναξαν στο τραπέζι τους. Παρήγγειλαν αρκετά ποτά, αλλά με τρόπο απότομο, σχεδόν διατακτικό. Προσπάθησα να είμαι ευγενικός και γρήγορος, αλλά το μαγαζί ήταν τίγκα και υπήρχε φυσικά καθυστέρηση, κάτι το οποίο δεν ευθυνόμουν εγώ. Όταν άρχισε λίγα λεπτά παραπάνω με ένα δίσκο, άρχισε τα σχόλια «Ρε φίλε, κοιμάσαι. Αν δεν μπορείς, πες το». Γέλαγε όλη του η παρέα. Προσπάθησα να το πάρω χαλαρά και να συνεχίσω. Η κατάσταση όμως, λέει, ξέφυγε όταν ένα φίλος του έριξε λίγο ποτό κάτω και μου είπε να το καθαρίσω τώρα. Εγώ καθάριζα, άκουσα να λέει δυνατά «Γι' αυτό είστε, για τέτοιες δουλειές είστε εσείς». Εκεί, λέει, πραγματικά πάωσα. Οκ, φίλε. Πολύ κακό. Πολύ κακό. Δεν απάντησα, τελείωσε τη δουλειά μου και έφυγα από το τραπέζι όσο πιο ήρεμα μπορούσα και είπα στο φαντικό μου να μην ξαναπατήσω εκεί πέρα καθόλου. Η βάρδια συνεχίστηκε, αλλά το κέφι είχε φύγει τελείως με αυτούς τους ανθρώπους. Στο τέλος της ημέρας δεν με ενόχλησε τόσο η κούραση όσο αυτό το ύφος που είχε ο συγκεκριμένος. Και κάτι τέτοιες συμπεριφορές που λες τώρα. Δεν καταλαβαίνει ότι είναι άνθρωπος. Δηλαδή, νομίζει ότι ο άλλος είναι ρομπότ που δουλεύει στο beach bar. Δεν μπορώ να καταλάβω την ασέβεια σε οποιονδήποτε που δουλεύει. Γιατί, μπορεί να μην θες εσύ να δουλεύεις αυτή τη δουλειά, αλλά που δουλεύει, το κάνει βιοποριστικά, το κάνει επειδή γουστάρει. Δεν νομίζω ότι σου πέφτει λόγος να λες, ρε παιδί μου, τέτοια κακεντρεγή σχόλια. Ίσα κιόλας να σε εξυπηρετεί ο άλλος. Θεωρώ ότι αν κάποιος είναι αγενής με σερβιτόρους, με άτομα στην εστίαση, με οτιδήποτε, δεν χρειάζεται να είναι celebrity. Οποιοςδήποτε και να είναι. Σουτ, φίλε. Σουτάρετε τον. Φίλο σας, σχέση σας, σουτάρετε τον. Δεν είναι άνθρωπος αυτός. Δηλαδή δεν μπορείς να πας ένα εστιατόριο και να κάνεις ολόκληρο καυγά επειδή δεν έχει έρθει να σου πάρει την παραγγελία, ή επειδή άρχισε 10 λεπτά να σου φέρει το ψωμί, ή επειδή σε χρέωσαν το νερό, ξέρω εγώ. Και κάτι τέτοια συμπεριφορά είμαι σε φάση. Νιώθω ότι δεν συνεννοούνται, δεν καταλαβαίνουν ότι οι άνθρωποι που είμαι άνθρωπος, αντιμετωπίζω άνθρωπο, δεν αντιμετωπίζω το μπουκάλι μου, δεν τη λέω στο μπουκάλι μου, τη λέω σε άνθρωπο, ο οποίος κιόλας δεν έχει και 9 στις 10 φορές σχέση με το πρόβλημα που έχει κάποιος. Δηλαδή, έχω ακούσει τόσες φορές το γνωστό πρόβλημα τύπου με χρεώσαν έξτρα κάτι στο λογαριασμό που δεν υπήρχε. Τι ήταν αυτό το έξτρα?
Πώς το λέμε, τα κουβέρ π.χ. Πω θέμα αυτό με τα κουβέρ. Νερό, με χρεώσατε νερό, με χρεώσατε γλυκό, με χρεώσατε. Καλά, υπάρχουν και κάποιες περιπτώσεις που κάποιοι χρεώνουν χωρίς να υπάρχει λόγος γιατί οι ακάτοικοι σου λένε έτσι ήταν. Με χρεώσατε. Γενικά αυτό πολύ σύνηθες πρόβλημα. Κάτι να είναι παραψημένο. Δεν το έχω δει αυτό live ποτέ. Δηλαδή κάποιος να πει η μπριζόλα μου την έκαψες φιλέ. Την έκαψες. Αλλά έχω δει το έχω δει σε ξένο show, ξέρω εγώ. Ή ο Gordon Ramsay που βάζει 2 φέτες ψωμί στην τύψα, που δεν θυμάμαι τι είχε κάνει τόσο λάθος. Και λέει, τι είσαι, είμαι ένα ηλίθιο σάντουιτς. Ή που. Καλά, ο Gordon Ramsay έχει δώσει επικά τέτοια, αλλά ο Gordon Ramsay δεν είναι πελάτης. Ο Gordon Ramsay είναι αυτός που το διευθύνει το μαγαζί. Οπότε φαινομενικά μπορεί να πει και μια κουβέντα παραπάνω. Κανονικά δεν θα τη δεχόμουν αυτή την κουβέντα αν δούλευα για τον Gordon Ramsay. Θα του έφερνα ότι ήταν στη μούρη με τέτοιο ύφος που είχε. Τέλος πάντων. Αυτό πάνω κάτω. Δεν είχατε πολλές ιστορίες και αυτές ήταν από τις καλύτερες, φανταστείτε. Δεν πειράζει. Καλύτερα να μην έχετε κακές εμπειρίες ή να μην γνωρίζετε καθόλου celebrity. Δεν κάνει και καλό. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Μέχρι τότε στείλτε οικογενειακές ιστορίες και τελειώνει και ο Απρίλιος. Bye.